Πες το στίχο, βρε. Γι' αυτό σε κατέβασα. Πού το ξέρω, ρε. Κατάντηση ψυχιατρίου, δεν το ξέρεις. Εσύ, εσύ είσαι ο τραγουδιστής. Καλά. Εγώ είμαι ο. Τι είσαι. Το ούζο. Το ούζο, το τραγουδιστή. Το ούζο, το τραγουδιστή. Καλημέρα, ούζα. Καλημέρα. Φωνούλα. Τέλεια τη σπέσια για να την ακούς. Καλημέρα σα. Είναι το κάνω αισθησιακό, παιδί. Κάντο λίγο αισθησιακό, βρε. Αγόρι μου είναι Δευτέρα τώρα, 23. Καλημέρα, Δευτέρα 23. Αυτό είναι το αισθησιακό, έτσι. 24. Α, ναι. Εντάξει, χάσαμε μια μέρα. Χάσαμε μια μέρα. Τουλάχιστον είναι Δευτέρα, το ξέρουμε αυτό. Δευτερούλα. Κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Επιστρέψαν οι περισσότεροι. Ήρθε και ο Τσατσαρός. Έρχεται και ο Χρύσανθος. Λογικά έρχεται και ο Ζαγόρας. Το πρόγραμμα νομίζω ότι λαμβάνει. Αρχίζει και παίρνει την τελική του μορφή μέχρι. Αποδείξεις του αντιθέτου. Εντάξει, δεν ξέρεις τώρα. Σε αυτή τη ζωή, ας πούμε. Α, κάνουμε μεταγραφές, αλλά η μεταγραφική περίοδος των ραδιοφώνων είναι όπως το ποδόσφαιρο. Ο Σεπτέμβρης πλέον. Ο Σεπτέμβρης. Ναι. Θα γίνουν κινήσεις, Ματ. Α. Ο διευθυντής. Τι διευθυντής είσαι? Είμαι διευθυντής ανάπτυξης. Α, ανάπτυξης, εντάξει. Στο κομμάτι μου είναι. Ναι. Και ανακοινώνω μεταγραφές, θα κάνουμε μεταγραφές. Εντάξει, ο. Πώς το λέει, Ρέμπε. Ο Ρέμπε, δηλαδή του Λίμπερου. Κάνε με Άρνεσεν. Ναι, γιατί? Γιατί είμαι ένα επίπεδο. Πιο πάνω. Ναι. Δεν το βλέπεις το Ρέμπε. Δεν το βλέπω. Απλά είναι νέος άνθρωπος. Εγώ κάνω αυτή τη δουλειά. Εσύ έχεις πάρει τα χρυσά χρονάκια, σου σωστό κι αυτό. Ναι. Φαντάζομαι, φτάσαμε στο σημείο που και οι τεχνικοί διευθυντές των ομάδων είναι μικρότεροι από εμάς. Εγώ λέω τα παραδείγματα. Δεν μπορώ, ε. Ειλικρινά, έχω αρχίσει τώρα, ας πούμε, μου έχει πιάσει midlife crisis. Κοίτα την στιγμή που οι ιδιοκτήτες της ομάδας θα είναι μικρότεροι από εμάς, τα παρατάμε. Ναι. Ουσιαστικά εντάξει δεν είναι, αλλά λέω ότι το κουμάντο. Στον τώρα... Άρη είναι. Στο... Ο Καρυπίδης πόσο είναι? Μικρός είναι ο Καρυπίδης. Πα... Τι μικρός, μωρέ. Δεν είναι. Κάτσε, κάτσε. Τι μικρός από μένα είναι. Σίγουρα είναι πάνω από 40. Δεν μπορεί να είναι κάτω από 40. Γενιά μας πρέπει να είναι. Ναι, εντάξει, αλλά δεν το δέχομαι να είναι κάτω από 40. Θα παρατηθώ. Περίμενε. 41, 79, 23 Μαΐου του 79. 23 Μαΐου, Ταύρος. Όχι, δίδυμος. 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 Στην αλλαγή είναι. Δίδυμος. Στην αλλαγή είναι. Με Ταύρο θα τα πηγαίναμε καλά, γιατί έχουμε πει Παρθένη, το τρίπτυχο είναι. Ναι, ναι, ναι. Ταύρος, Εγώκερος, Παρθένος. Ο Εγώκερος είναι μεγάλος μύθος. Δεν θα το έλεγα με την προσωπική μου εμπειρία. Με, τους, με τη δική μου εμπειρία θα το ναι. έλεγα. Σε τι μιλάς, σε αισθηματικό, σε αισθησιακό, σε αισθηματικό ή σε φιλικό επίπεδο? Σε αισθηματικό. Σε αισθηματικό. Εντάξει, αλλά είδες όμως ότι σε τραβάει ο Εγώκερος. Ήμουν μικρός. Ήσου μικρός. Ηλία τώρα τι είναι? Ιχθύς. Ιχθύς. Δεν ξέρω να σου πω για το. Καλό είναι για τον ιχθύς. Στον κόσμο του, δεν σε ενοχλεί. Ναι. Ναι. Εντάξει ρε παιδί μου, οκ. Okay. Αλλά αυτό που γνωρίζουμε, ας πούμε, ότι υπάρχει ένα τρίπτυχο το οποίο μπορεί να φέρει εντάσεις, συγκρούσεις. Κάτι γίνεται με την θερμοκρασία του στούντιο. Τι? Έχουμε ανοιχτό το air condition. Ναι, αλλά έξω είχαμε 50 βαθμούς. Ναι. Και τώρα έχουμε 20. Ναι. Και αντιμετωπίζω κάποια θέματα. Δεν το πειράζουμε το air condition. Δεν μην έχουμε αυτά τη Παρασκευή. Άστο, άστο το air condition. Μην το πειράξει πάλι, θα ανεβάσουμε το ζεστό πάλι. Αχ, πάλι θα έχουμε τα ίδια εδώ. Δύο άνθρωποι, ένα διευθυντή και ένα υποδιευθυντή. Ναι, δεν καταφέραμε την Παρασκευή για όσου χάσατε την εκπομπή να ρυθμίσουμε ένα air condition στο 2 ώρα που είμαστε στον αέρα. Ψυχιατρίο, κυρίες και κύριοι, τα πάντα για εσάς. Everything about you. Για όσους επιστρέψανε, ολοκληρώσανε τις διακοπές τους, νομίζω ότι σήμερα η πόλη αρχίζει και λαμβάνει τους ρυθμούς της. Δηλαδή, ποιους ρυθμούς? Μισές επιχειρήσεις έχουν κλείσει, αλλά τέλος πάντων αυτούς που υποτίθεται μια ημέρα που κάποιοι υπεύθυνοι, τώρα δεν ξέρω, μάλλον αμέσως με τον Κόλκα, ποιος έχει την εποπτεία των έργων όσον αφορά την οδοποία. Ο Σταύρος λέει με το παράδειγμα του κέντρου που είδαμε την ασφαλτόστρωση. Αχ, τόσο σα λίγο. Της Μητροπόλεως, ότι ήταν υπό την εποπτεία του Δήμου. Γνωρίζω ότι οι δρόμοι ανήκουν στην περιφέρεια περισσότερο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρουμε. Αν ξέρει κάποιο σε ποιον ανήκει η εποπτεία. Δεν είναι τον έργο πάγιο αυτό. Δεν είναι. Όχι. Μπορεί να ανήκει σε μένα δηλαδή ο δρόμο. Όχι, σε έναν δεν ανήκει σίγουρα τίποτα, αλλά ναι, δεν είναι πάλι. Τέλος πάντων, παιδί μου, αποφασίσαν ότι αυτή την ημέρα που επιστρέφουν οι περισσότεροι και θα δημιουργηθεί και ένα θεματάκι, να διαγραμμίσουμε λίγο εκεί τη Λαγκαδά στην Σταυρούπολη, σε ένα μεγάλο της κομμάτι, να δημιουργήσουμε έτσι την κίνηση. Και που είναι ανοιχτή η Λαγκαδά, όχι μετά που γίνεται μία λωρίδα. Ναι, αυτό σου λέει, είστε τρεις λωρίδες, μετά γίνεται μία.
Τι θα κάνω, τη μία να μην. Ναι, άρα στις κάνουμε δύο να έχετε την κινησούλα από την αρχή να είστε όλα κομπλέ, ρε παιδί μου. Και είναι και σοκ, φίλε, να έχεις τρεις ξαφνικά να γίνεται μία. Ναι, ενώ ναι, το 2-1 ναι, την παλεύεις. Τον παλεύεις, τον παλεύεις. Είναι καλό αποτέλεσμα το 2-1. Έχεις ανοιχτούς λογαριασμούς για τον επαναληπτικό. Γνωστή αριστοκράτησα από τη Σαμσούντα. Ναι. Καλύτερο ζώδιο από Σκορπιό δεν υπάρχει. Ξυπνήστε, αγανακτισμένοι. Αγανακτισμένοι, ναι, ναι, ναι. Δεν έχω για το Σκορπιό άποψη, δεν έχω. Δεν ξέρω πότε είναι. Μετά το ζυγό. Μετά το ζυγό. Στην αρρωγέφυρα της Σταυρούπολης εκεί. Στη Λεμόνα. Στη Λεμόνα του Κορτσόπον. Εκεί είναι. Αλλά ρωτήστε μας πάντως, παιδιά, γιατί. Εγώ για ζώδια έχω τα πάντα. Ναι, το ξέρεις. Ναι, για ζώδια, για... Ό,τι θέλετε για μπαλέτο και ζώδια, παιδιά, το σταυρό. Έχω δουλέψει όλα. Λογικό είναι, ρε παιδί μου. Φτάσαμε σε μια ηλικία. Ναι. Αχ, τι ωραίο κομμάτι αυτό. Έτσι, αρέσει, ε. Τεράστιο και βιντεοκλιπάρα. Με την ταινία. Ταινία είναι. Με την πλαστική την κούκλα που είχε ήλιο και τέτοια. Και τέτοια. Κάθε κατεργάρι στον πάγκο του, καλό χειμώνα, θα τα λέμε αυτά τέτοια. Όλοι έχουν διαγνώσει με όλη την ιστορία που βιώνουμε τώρα ότι ο χειμώνας δεν θα είναι καθόλου καλός και το έχουν κόψει τουλάχιστον. Ξεχάσαμε με τους καλοχειμωνάκηδες και με όλους αυτούς που οπότε επιστρέφαμε από τις διακοπές. Μια χαρά θα είναι χειμώνας. Λες, ε? Ναι, ρε, αφού θα έχει κρύο και θα μαζευόμαστε σπίτια μας. Ναι. Ελεγχόμενο θα είναι. Θα έρθει και το εμβόλιο. Τον, περιμένουμε το εμβόλιο, ναι. Ναι. Πιστεύω ότι τον Δεκέμβρη και. Τι να σου πω, και να μας κάνουν ένεση, ενέσα. Με πορτοκαλάδα. Ναι, θα ναι, σωθούμε, ναι, εμβόλιο, ναι. Φέρτο, ό,τι είναι. Έψα. Ναι, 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 ναι. Δεν έχει. Νομίζω ότι το χρονικό περιθώριο αντοχής και ανοχής είναι ο Δεκέμβρης. Και το έχουν προαναγγείλει κιόλας που ο κόσμος θα κάνει υπομονή. Ναι, είπαμε, για να καταλαβαίνεις την αλήθεια, θα κοιτάς τη Γερμανία. Ναι. Αφού βγάλαν season tickets μετά το Γενάρη, σημαίνει θα έχουν εμβόλιο. Ναι, τέλος. Τελειώσαμε, κύριοι. Και θα είμαστε οι πρώτοι που θα το λάβουμε εδώ πέρα. Έχουμε κάνει προαγορές, προσύμφωνα, ιστορίες. Δεν νομίζω να σε πω που θα το παραλάβει. Και να πάρουμε το ρωσικό, ρε παιδί μου. Μπαίνει η Βόρεια Κορέα, τι κάνει σε αυτό το επίπεδο. Μου πεις η Βόρεια Κορέα δεν είχε ούτε ένα κρούσμα. Παρήγγειλε από Ρωσία. Ναι. Και είχε κρούσμα, τα πρώτα σκότωνε. Είδες, πεθαίνει ο κορονοϊός στην Βόρεια Κορέα. Ναι, απλά βιαζόταν λίγο. Ξέρεις, δεν περίμενε να κάνει τη δουλειά ο ιός. Σκοτώναν και καίγαν τα πτώματα. Ναι, υποκείμενα νοσήματα. Και τώρα που είπαμε Βόρεια Κορέα. Στην Αμερική ετοιμάσου ξανά. Ναι. Μα τι, δεν τελειώσανε ποτέ στην. Ετοιμάσου στην Αμερική για σκοτωμούς. Τι εννοείς. Απορίες, τέτοια διαδηλώσεις, εξεγέρσεις και τέτοια. Έγινε ένα περιστατικό. Α, ναι, πού, χαμπάρι δεν πήρα, πού. Στο Wisconsin. Ναι. Αυτό που μόνο του δηλαδή είναι περιστατικό. Ναι. Πήγε ένας να χωρίσει κάτι γυναίκες σε ενδοοικογενειακή βία, κάτι τέτοια άκουγα τώρα. Mm-hmm. Δεν είμαι σίγουρος τι έχει γίνει. Mm-hmm. Γιατί και με τον. Τη Μπάλστερ τώρα κόλλησα. Το Maguire. Το Maguire. Θα το συζητήσουμε. Έχω θέμα για Maguire. Ωραία. Ναι. Στο πετάξι. Ναι. Θα πούμε για Maguire μετά. Ναι. Τέλος πάντων, πήγαν δύο αστυνομικοί και πυροβόλησαν 7 φορές πισόπλατα μπροστά στα παιδιά του έναν Αφροαμερικάνο. Μάλιστα. 7 φορές. 7 φορές. Υπάρχει βίντεο, ε. Ναι. Καταλαβαίνεις, θα γίνει τώρα στην Αμερική, λοιπόν. Ηθοποιός ήταν. Δεν. Η έμπειρη Νανά λέει τα καλύτερα ζώδια είναι αυτά της γης, δηλαδή Ταύρη, Παρθένη, Εγώκερη. Τα είπα, το είπα, το μίλησα. Επειδή δεν είμαστε αντικειμενικοί, είμαστε δύο Παρθένη. Όχι, δεν είναι, κάτσε, όχι. Είμαι απολύτως αντικειμενικός. Μιλάει η επιστήμη. Ναι. Δεν τα λέω εγώ, τα έχει πει φίλος. Τα έχει πει η Ασυμπίλιο. Ναι, έγκριτος. Τον οποίο τον εμπιστεύομαι. Ασχολείται με τα ζώδια, αστρικούς κύκλους και τέτοια, τα πάντα. Όλα για τα ζώδια. Και η φίλη μας η Νανά προφανώς γνωρίζει. Γνωρίζει. Νένα. Νένα. Ναι, όχι, Νανά, ρε. Δεν ξέρει τη φίλη σου, μπράβο. Όχι, δεν είναι. Κολτάρι, αδερφή. Ψυχιατρίο, κυρίες και κύριοι, και σε μια εβδομάδα που. Έχει ματσάκι για την πόλη. Τίποτα, φίλε, άστο. Και με το που μπαίνει στον Παρθένο, να μην είμαι αισιόδοξο. Ναι, σήμερα μπήκαμε στον Παρθένο. Μπήκαμε στον Παρθένο. Πότε έχει γενέθλια εσύ, 6. 27. 27. Κοντά έπεσα. Και αυτό θα μου κάνετε ένα δώρο γενεθλίων. Όπω τότε στην πόλη. Που την πήραμε μία φορά. Μην μα πάρουν την πόλη και το κάνουμε ένα-ένα. Ωραία. Ναι. Εντάξει, στα γενέθλιά μας να είμαστε, να έχουμε προκριθεί. Να έχουμε θετική αύρα. Πιστεύω ότι με αυτή την inspiration. Να έχετε μπλούζες μου από κάτω, μου το που θα βάλετε κολχρά, χρόνια πολλά, Σταύρο. Μια φορά, μια αφιέρωση, παιδιά.
Δεν ζητήσαμε τίποτα. Δεν πήραμε ποσοστά συμβολέου. Μια μπλουζίτσα κάντε με τη μούρη μου. Δεν θα ήταν και πολύ αισθητικό αυτό. Νομίζω θα είχαμε νέο κύκλο συζητήσεων για το θέμα των φανελών του ΠΑΟΚ. Αν κάποιο έχει από κάτω τα μούτρα σου. Εσωτερικό με τα μούτρα μου δεν θα είναι ωραίο. Όχι, όχι. Να πάρω και μια πόζα έτσι χαρούμενη. Τέλος πάντων, τα πράγματα είναι σοβαρά. Τι σοβαρά δηλαδή. Στην Αμερική θα σκοτωθούν όλοι. Ωραία. Εδώ εμείς περιμένουμε το εμβόλιο. Θα μαλώσουμε για το ποιο θα πάρουμε. Δηλαδή η Νικόπολη, οι Βουλακοί θα θέλουν το ρώσικο. Δυτικά είμαστε λίγο ναι. Θα θέλουμε το ρώσικο. Από εδώ εμείς του κέντρου οι αστεί. Ναι. Η πρώην δυτική. Που είμαστε και ρίτσαροι γιατί προδώσαμε. Έτσι πες τα από μόνο σου, τα λέω εγώ. Εσείς οι αστεί θα θέλετε μόνο τις Οξφόρδες. Άμα δεν είναι Οξφόρδη δεν το παίρνω εγώ με τίποτα. Δηλαδή ούτε και Κέμπριτς ας πούμε. Αλλά κάτι Μίτσιγκαν και τέτοια. Ωραία, Άινταχο, θα βάλω εγώ Άινταχο εμβόλιο. Salt Lake City. Πάτε καλά ρε, Οξφόρδη ρε. Οξφόρδη, Οξφόρδη. Πού είναι Οξφόρδη? Πού είναι η Οξφόρδη τώρα στο χάρτη? Ναι. Δεν ξέρω από βρετανική γεωγραφία τόσο. Κάτσε να σκεφτώ. Η Οξφόρδη είναι λίγο πιο πάνω από το Λονδίνο. Και γύρω είναι, ναι. Ναι, είδες που το έχω. Λίγο πιο πάνω από το Λονδίνο. Λίγο πιο πάνω από το Λονδίνο, στο Ρέικιαβικ. Πώς πας στο Λονδίνο. Εντάξει, τόσο ή λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω θα ήταν. Δεν έχει πολλά πιο κάτω. Δεν είναι, γιατί το Λονδίνο είναι down island. Κάτσε ρε παιδί μου να τη δούμε τώρα που είναι η Οξφόρδη. Αυτοί έχουν κοπηλασίες και τέτοια κάνουν πάρα πολύ σε αυτά τα... Αυτά τα λούγκρικα. Mm. Μεταξύ κοπηλασία πλάκα δεν είναι πάρα πολύ δύναμη για να έχει. Καλά, δεν ξυπάνε καν εσύ. Ούτε μια κουπιά. Ούτε στρώμα στη θάλασσα δεν μπορείς να κάνεις και λες για την ποδηλασία. Ποδηλασία. Κοπηλασία. Τι είπα, ποδηλασία. Θαλάσσια ποδηλασία. Γιατί να μην υπάρχει. Ποδηλασία έχω κάνει. Γιατί να μην υπάρχει αυτός ο Ολυμπιακός. Δεν κατάλαβα. Συνδυάζει και δύο αθλήματα. Και κοπηλασία και ποδηλασία. Ας τα φάμε τα δύο για να γίνει ένα. Το θαλάσσιο ποδήλατο ρε παιδί μου. Ναι, το χαζό. Παραλίες, με την τζουλήθρα από πίσω. Δηλαδή τελειώνεις και κάνεις τερματισμό μέσα από την τσουλήθρα. Κάτσε να δούμε τώρα εδώ που είναι η Οξφόρδη. Αν μας ακούει κανένας φίλος, προφανώς θα μας ακούει από Οξφόρδη. Ναι, από Οξφόρδη να μας τηλεφωνήσει. Και τώρα μην πω. Έτσι θα κάνουμε μια εξαίρεση. Αλλά μόνο από Οξφόρδη, παιδιά. Όχι τώρα από Άμπικτον και ο Τσέσεστερ και τέτοια. Από το Chesterfield ότι βρήκατε εκεί στο... Δεν έχεις Google Map. Εντάξει, κολλάει το τέτοιο. Το ίντερνετ μας είναι σε συγκλονιστική τέτοια κατάσταση. Oxford Circus Stadium. Λογικά αυτό θα είναι στο κέντρο. Ποια ομάδα έχει η Oxford στο στοίχημα, χάνουμε. Oxford. Oxford. Παίζει που θέλει αυτή, είναι σε καμία κατηγορία. Ναι, νομίζω League One. Μία μέρα και τρεις ώρες. Μετά τι, για να πας. Είναι... Το Λονδίνο. Πατάω F5 αυτό του Χρύσανθου για να ανανεωθεί λίγο εδώ το ίντερνετ μπάσκετ. Δούμε κανένα μια άσπρη μέρα, αλλά δεν το πολύ βλέπω. Δεν πειράζει, θα το μάθουμε σε κάποια φάση, σε κάποια στιγμή. Έτσι, μεγάλες πρωινές ανησυχίες κυρίες και κύριοι εδώ στο ψυχιατρίο μας. Κοίτα, δεν είναι. Α, πού είσαι, το Λονδίνο. Στο Λονδίνο είναι. Σου είπα λίγο πιο πάνω, να αριστερά, έτσι πως βλέπεις το Λονδίνο. Τι, μια ώρα θα είναι από το Λονδίνο, τίποτα και με τα τρένα εκεί. Δίπλα από το. Κάντωνε το Ρέντινγκ, το Σουίντον, το Λούτον, για να ξέρετε όλα αυτά που τα ακούτε από στίγμα. Η αγαπημένη μας Νορθάμπτον, Μίλτον Κέιντς Ντονς. Εκεί πάνω είναι κάπου, στο ευρύτερο κομμάτι. Εντάξει, είναι νότιο-ανατολικά της Αγγλίας. Ο Καβαδίας 4, τώρα εδώ μας προσανατόλησε. Γιατί είναι. Νότιο-δυτικά. Νότιο-ανατολικά είπα πρώτα απ' όλα. Τι είπες, ό,τι είπες. Νότιο-ανατολικά. Ναι. Για να ξέρουμε που μας έρθει το εμβόλιο, παιδιά, μην μας έρθει κατά κούτελα. Εντάξει. Θα μας έρθει όπως και να γίνει. Είμαστε σίγουροι, αισιόδοξοι. Είμαστε ικανοί να φέρουμε κανένα 300.000 εμβόλια στην αρχή και από τα βίσματα και από αυτά να μην πάρει ούτε ένα, μια ευπαθή ομάδα να μην πάρει τίποτα. Ναι, εντάξει, γίνεται. Μπορεί να γίνει και αυτό. Έχουν γίνει στη σύγχρονη ιστορία της χώρας κάτι, ας πούμε. Υπερπαραγγελίες. Όχι μόνο υπερπαραγγελίες και ψηριστικές και. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Σπύρο που λέει: καλημέρα, Παοκάρα από το Λεμαίδα. Αύριο έχει οργανωθεί ψιστήρι από νωρίς μέχρι το ματς. Θα μας την κάνει η ομάδα τη χάρη? Πώς το βλέπουμε, υπάρχει πνεύμα? Ερωτά εσένα.
αν δεν υπάρχει πνεύμα για τα πνευματάκι να στείλει την μπάλα μέσα. Κοίτα ρε, εντάξει, θα το πιάσουμε το παιχνίδι. Ναι, ναι, μετά την 10:30 λίγο υπομονή. Ενώ μετά θα πούμε τα σούπερ σοβαρά. Φεύγουν από την Αθήνα για να ξενυχτήσουν στη Χαλκίδα. Ναι, και στην Κόρινθο και στις γύρω περιοχές. Υπάρχει τρομερή έτσι μετανάστευση πληθυσμών. Ζει Αθήνα και Αττική. Επιτέλους, επιτέλους. Αποκέντρωση. Αποκέντρωση. Αποκέντρωση, ναι, ναι. Μεγάλο σύνθημα του Πασόκ. Ναι, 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 ναι. Θυμίζει Αττική εποχές 90's που πηγαίναν στα Ινόφυτα. Για να κάνουν. Πηγαίναμε, ναι, Ινόφυτα, τα Τόι. Ναι, ναι. Πού έχει βάλει Πόμπι. Τατόι, θα παίξω σε ένα γάμο στο Τατόι. 25. Ναι, στο Τατόι. Ωραία είναι εκεί πάνω. Βέβαια, ρε, εσύ που θα παίζαμε εμεί τώρα να πούμε είμαστε για γάμου για αρχόντι τώρα, όχι για ό,τι. Εντάξει, στρίψε και φυσικέ από την άλλη μεριά για τη φτωχή, εντάξει, μην νομίζω ότι είσαι πλούσιο. Το Τατόι σε επικόμηλο. Εντάξει. Ναι. Για άλογα θα παίξει. Για, για παράλογα θα παίξω. Και φεύγει ο κόσμος για να πάει να διασκεδάσει. Είτε χαρά ο επιχειρηματίας στην Χαλκίδα. Στην Χαλκίδα, ναι, ναι. Βγει με ένα χαμόγελο άλλος στον Αντένα. Δόξα τον κορονοϊό. Γιατί ποιος θα πήγε τώρα στη Χαλκίδα να διασκεδάσει. Μόνο φαντάρι από την Αυλώνα που θα παίρνανε καμία έξω. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Υπάρχει. Στη Στίβας νομίζω καταργήθηκε το. Lockdown. Όχι, ρε, καταργήθηκε το κέντρο. Νεοσυλλέκτο, το ιστορικό. Ναι, τι να πάει, στη Θήβα τώρα. Ναι, πηγαίνανε εκεί κατά πολλά. Τώρα δεν ξέρω αν πηγαίνουν, τεθωρακισμένα στην Αυλώνα εκεί που παρουσιάστηκα κι εγώ. Και έβγαινε, αναγκαζόσουν αν δεν είχε αμάξι μέσω να κατέβει Αθήνα, αναγκαζόσουν να πα στη Χαλκίδα. Δεν είναι άσχημα, έχει πέντε καφετέρια. Εντάξει, ωραία είναι ρε παιδί μου, αλλά οκ, okay, εντάξει. Αν έχει την Αθήνα δίπλα. Η Εύβοια γενικά είναι ωραία. Είναι ωραία. Είναι. Όσοι έχει απομείνει, γιατί και φέτος πάλι φωτιές, καταστροφές, λοιμής, σεισμοί. Ναι, εννοώ δηλαδή ότι αξίζει να πάρεις το αμάξι και να κάνεις μια γύρα την Εύβοια. Δεν έχω πάει. Μικρός έχω πάει, αλλά μου έχουν πει τα καλύτερα και κυρίως για βόρεια Εύβοια. Μια από τις πρώτες μου σχέσεις ήταν στην Ερέτρια. Την Ερέτρια. Με γιαγιά τα είχες. Όχι, ρε. Κάνετε κάτι λουτρά. Όχι, ρε. Ήταν από εκεί, ρε. Ήταν καταγωγή. Αθήνα έμενε. Ερέτρια, ναι. Ερέτρια. Τζιλφ. θα πάμε σε κάποια στιγμή. Είχαμε και την περίπτωση, μια και πτά πήγαμε να αναφερθούμε, του φίλου μας του Μαγκουάιρ. Τι πήγες να πεις, που απασχόλησε τα μίντια. Γίνεται το βίντεο με τα σούτια έξω από το μπαρ που είναι ο Μαγκουάιρ. Ναι. Βλέπω το βίντεο μια φορά. Πού είναι ο Μαγκουάιρ. Διαβάζω στο κείμενο στο μεταξύ. Ο Μαγκουάιρ που ξεκάθαρα συμμετέχει στο βίντεο. Πού είναι ο Μαγκουάιρ. Είδες το φάρ δηλαδή. Πού είναι το μεταξύ, το παίζουν το βίντεο όλα τα μίμια του κόσμου. Ναι. Ρε, πού είναι ο Μαγκουάιρ, σε μια φάση αναρωτιέμαι, ρε, είμαι ηλίθιος. Στην Αγγλία έχει γίνει τεράστιο θέμα. Ναι. Λογικό, ε. Ο αρχηγός μας στην United, ναι. Ναι, ισχύει. Ωραία. Και μέλος εθνικής. Και μέλος εθνικής. Πού είναι ο Μαγκουάιρ, διαβάζω μέσα ο Μαγκουάιρ, λέω είμαι ηλίθιος, δεν υπάρχει. Δεν βλέπω το Μαγκουάιρ. Γιατί δεν είναι κανείς που ξεχωρίζει το ύψος. Είναι όλοι κάτι Pokémon που πέφτουν προς τους παθηνάδες. Ναι. Ρε φίλε. Και βγαίνει μετά από δύο ώρες και λέει: διαψεύδουν ότι το βίντεο αυτό είναι του Μαγκουάιρ. Είναι από άλλη στιγμή και δεν υπάρχει ο Μαγκουάιρ μέσα στο βίντεο. Και εγώ νόμιζα δύο ώρες ήμουν ηλίθιος. Εντάξει. Μπορείς να το νομίζεις και παραπάνω ώρες. Ναι, εντάξει τώρα. Δεν έχει να κάνει με το βίντεο του, του φίλου μας του Μαγκουάιρ. Έχει γραφτεί κορυφαίο. Κορυφαίο tweet. Κάτσε το βρω τώρα στο κινητό γιατί δεν βγάζουμε με το ντερνετάκι εδώ του σταθμού. Δεν νομίζω να κάνουμε δουλίτσα. Εντάξει, δεν που τον πρόλαβα αστυνομικό, εκείνη το κορυφαίο. Καλά και αυτό. Το διάβασα στο Έλσο Μπρένο, νομίζω το διάβασα αυτό. Γράφει ο Τζέιμι Μακτζιλικάντι. Είναι όντως όνομα. Ναι, κάποιος είναι ρε παιδί μου τώρα εκεί στην Βρετανία. Κάποιος τρολάς, δεν ξέρω τι. Μπορεί να είναι κάποιος συντάκτης. Λέει έκτακτο, η ελληνική αστυνομία έχει βάλει ως εγγύηση για τον Χάρι Μαγκουάιρ 5.000 λίρες. Έχει θέσει, όπως το λέει, set bail. Η Manchester United λέει προσφέρει 3.000 μαζί με Lingard και Phil Jones για την απελευθέρωση του Μαγκουάιρ. Νομίζω θα γίνει το νέο μας που λένε μετά το προχθεσινό περιστατικό. Εντάξει, αν συνέβη αυτό που λέει, ότι τους βρίσανε και πήγε ο άλλος και έδωσε μια ξηραφιά στην αδερφή του και λίγα έγιναν, εντάξει. Τα λέμε όλα, όχι επειδή είναι ο Μαγκουάιρ θα μας χαλάκωνε στην αδερφή.
Ναι. Ποιος έδωσε. Η άλλη. Όχι δική του. Όχι, η άλλη. Πάλι με Άγγλους νομίζω έγινε. Αναμεταξύ τον. Αναμεταξύ τον, ρε. Αναμεταξύ τον. Απολύτιστη. Εν τω μεταξύ έβλεπα και ένα βίντεο που λέει τον οποίο τον Μαγκουάρι τον αναγνώρισε στα στενά τη Μικόνου και τον αποθέωσε ο κόσμος. Και βλέπω το βίντεο και είναι. Κανένα. Μια φωνούλα ακούγεται έτσι. Ποιο ποδοσφαιρόφιλο πάει στη Μικόνου. Ισχύει αυτό. Δηλαδή πάνε οι παίκτες. Ναι. Ωραία. Που δεν θα αποθεώσουν τον Μαγκουάιρ. Ναι, ισχύει. Γιατί αυτό. Ο καθένας που παίζει, ξέρω εγώ, στην Τρίγλια νομίζω ότι είναι καλύτερος του. Ποιος Μαγκουάιρ. Ναι, έτσι, έτσι. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα πάει ο. Ο Αργυρός, ο Χάλκινος και ο. Δεν ξέρω να πω μπάλα. Γι' αυτό ο Μικόνου που παίζει. Έχει πάει ποτέ. Δεν τη λες και ομάδα ιστορική. Ναι, ναι. Με το ζόρι να έχει πάει καμιά γάμα εθνική. Παραπάνω δεν έχει. Γάμα εθνική, ρε. Ναι. Ποια γάμα εθνική. Δεν έχει πάει αόμικο. Κάπου θα έχει. Τώρα μόλις στην καινούργια τη γάμα εθνική που είναι σαν Δέλτα σίγουρα θα έχει παίξει. Που θα έπρεπε δηλαδή ο αόμικο με το χρήμα που υπάρχει στην Μύκονο να είναι, μη σου πω και πρώτη εθνική. Εδώ θυμόμαστε ότι η ιστορική Κασάνδρα έφτασε ένα βήμα από τα σαλόνια της αλφαεθνικής τότε με, Μαδάρα, με Παπαγιάννη, δήμαρχο Κασάνδρας που τάσπροχνε στην ομάδα. Μαδάρα. Ναι, ναι, και είχε τερματίσει το 5η, μετά ενώθηκε με το Βόλο, κάναν τον Άσκη του Βόλος. Τι ωραίες ιστορίες 2005. Κάτι παράγκες ήταν λίγο έτσι μέσα. Πολύ αυτό, ξύλο με τη δράμα. Ναι, ναι, αυτό το ιστορικό μπαράζ, ναι, ναι. Όπου ανέβηκε. Περιμένουμε και μια είδηση που αφορά. Εδώ αποκλειστικά στο Λίμπερο. Όπα, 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 όπα. Ταράχτηκα τώρα. Την εξαγορά της Ξάνθης. Από ομογενή. Όπα. Και κόψτε εδώ. Θα γίνει χαμός. Ομογενή επιχειρηματία, όχι που τον έψαξε χθες και. Δυνατός φαίνεται. Ναι. Έχουμε δει γενολογικό δέντρο. Γενολογικό δέντρο δεν υπάρχει, δεν πάω το βρω αυτό. Τις εταιρείες του ψιλοβρήκα. Ψάξε λίγο γενολογικό δέντρο, μην είναι ρε παιδί μου κανένα πέμπτο ξάδερφο. Αυστραλία, ρε. Πιο μακριά δεν γινόταν να είναι. Δεν έχει καμία σχέση. Καμία σχέση. Εντάξει. Okay. Θα δούμε τώρα κατά πόσο θα προχωρήσει αυτή η ιστορία. Είμαστε συντονισμένοι. Έχει αναβληθεί το μπαράζ εδώ μεταξύ, ήταν να γίνει αυτό το περιβόητο. Κρούσμα στην Ξάνθη. Ναι, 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 ναι. Καλά, κατσαλέσμα το τελικό, τι έχει να γίνει. Δεν πρόκειται, δεν το βλέπω να γίνεται τελικό. Ναι, αυτό το κρούσμα Ολυμπιακός, ο Τσολάκης. Πότε έγινε αυτό. Προχθές. Ναι. Α, ο τερματοφύλακας. Άκου να δεις, εμάς δεν μας χαλάει να μην γίνει ο κύπελο. Ναι. Ωραία, ας ακυρωθεί τη σεζόν 19-20. Ναι, για να παραμείνει ο ΠΑΟΚ. Μα είναι ενδεικτικό ότι η μόνη χώρα στον πλανήτη αυτή τη στιγμή που έχει εκκρεμότητες τις προηγούμενες σεζόν μετά το τελικό της Champions League χθες είναι η Ελλάδα. Ναι. Είναι τον Παράζ και ο τελικός. Καταφέραμε να κάνουμε τελικό κυπέλου σαν Super Cup. Να μοιάζει περισσότερο. Το Super Cup γινόταν 20 Αυγούστου, ήδη φτάσαμε 25. Ναι, καλά τώρα με τις νέες συνθήκες. Καλημερίζουμε, έχουμε ερώτηση για σένα, το Διευθυντή Ανάπτυξης. Ο φίλος μας ο Κώστας, καλημέρα. Μια ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Μήπως υπάρχει στα σχέδιά σας να κάνετε ιστοσελίδα ως ραδιόφωνο και θα ήθελα, λέει, και περισσότερα νέα για Ηρακλή. Ο φίλος μας ο Κώστας. Πρώτα απ' όλα έχουμε ιστοσελίδες. Ξεκινάμε από τα βασικά και δεύτερον θα γίνει και του Λίμπερο. Ναι, θεματικές ιστοσελίδες, μόνο θεματικές θα έλεγα θεματικές. Εγώ. Εντάξει, ναι. Βάζουμε και για τους άλλους. Τι, ότι σας τρέξαμε, σας κάναμε, σας έλεγα. Τι βάζετε κατά. Σταμάτα να παρουσιάζετε βλάκα, λες και είμαστε τίποτα χαζί να πούμε. Τι βάζετε. Σταμάτα. Τα πάντα, όλες τις στιγμές. Το Λαμπάου τάρι στη γράφει για τον Πάου. Γράφει, πήρε αυτόν τον παίχτη και τέτοια. Το Πάου 24 τι γράφει για τον Άρη. Πήρε αυτόν τον παίχτη. Όταν παίρνει, γράφει, ναι. Ναι, όταν χάνει νομίζω περισσότερο γράφει. Όχι, κανονικά. Ό,τι είναι κεντρική δισογραφία μπαίνει. Εγώ δεν έχω δει ειδήσει, α πούμε. Δεν μπαίνει μάλλον. Γράφει τι μεταγραφέ του Ολυμπιακού. Βεβαίω. Του Ηρακλή, γιατί θέλετε για τον Ηρακλή. Δεν ξέρω. Αυτό ζητάει ο φίλος μας, περισσότερα για τον Ηρακλή και τον Ηρακλή. Θα γίνει site του σταθμού, είναι... γενικά έχουν γίνει πολλές αλλαγές στο σταθμό, από την ιδιοκτησία μέχρι και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Σιγά σιγά, μόλις γυρίσουμε από τις διακοπές, θα δείτε τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει. Το θέμα είναι ότι ο Ηρακλής δεν έχει νέα. Αυτό είναι το. Στο μπάσκετ έχει. Εντάξει, έχουμε Κώστα Κούση, βέβαια, ο οποίος τρέχει τον μπάσκετ γιατί είναι και σε καλή μοίρα, είναι στην. Ναι, Α1, και στο βόλεϊ τέλος πάντων. Κάτι γίνεται, το ποδόσφαιρο. Φαντάζομαι ότι ο φίλος μας περισσότερο καίγεται για το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο το οποίο όμως δεν βρήκε λύση με νέο αφημί για να ανέβει σε επαγγελματικές κατηγορίες και από ό,τι φαίνεται θα είναι στο β' τοπικό. Ναι, στην κατάσταση που ήταν και πέρυσι. Αν γίνει φέτος τώρα, κανένα. Δεν ξέρω πώς θα γίνει. Εδώ τώρα σκεφτόμουν, γιατί μιλάμε για τεχνική ομάδα τώρα.
πώς είναι δυνατόν οι ερασιτεχνικές ομάδες να πληρώνουν τα τεστ του COVID, τα οποία πρέπει να γίνονται ανατακτά χρονικά διαστήματα, εντάξει. Υπάρχει τέτοια εντολή, οδηγία, τι δεν το γνωρίζω αυτό. Αναγκαστικά πρέπει να γίνεται. Να γίνει, εφόσον θέλουν να μπουν μέσα στο πρωτάθλημα. Ναι, αλλά μιλάμε τώρα για ένα τεχνικό σωματείο που μίνιμουμ να βρει 50 ευρώ το τεστ. Και, τι, 50. Μίνιμουμ, είπα να βρει 50 ευρώ το τεστ. Αποκλείεται να κάνει 50 το τεστ. Ε, αγόρι μου, άμα σου πάω εγώ 30 άτομα, θα το κατεβάσω 50. Χοντρική, α πούμε, να το πάρει. Ωραία. Στα 25 άτομα το 50 είναι 1250, αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί και παραπάνω. Όχι, 5-5-25. 1250. Δηλαδή να δίνει κάθε φορά μία ομάδα. Α, βάλε και το team. Βάλε και ξέρω εγώ. Τι. Πώς θα το βγάλει αυτό μια αριστερική ομάδα, το νούμερο. 5-5-25, πώς βγαίνει 1250. Πόσο βγαίνει. Προσπαθώ να κάνω τέτοια. 50 επί 20. Ναι. Ωραία. 5-5-25. 1250. Ναι. Το λύσαμε. Είναι η πρώτη μαθηματική πράξη που λέω σωστά στον αέρα. Στην ιστορία του ραδιοφώνου μου. Μπορεί να είναι σωστό. Μπράβο, μπράβο. Γενικά, ενώ δεν είμαι κακός στα μαθηματικά, όταν είναι να κάνω πράξη στον αέρα, επικρατεί το χάος. Σήμερα λοιπόν έδειξα μία ωριμότητα. Ναι, και τα πράγματα πήγαν καλά. Ναι. Άρα ο ΠΑΟΚ αύριο περνάει. Περνάει! Για να επιστρέψουμε, για να ακούσει και λίγο ΠΑΟΚ. Είναι και 33. Ναι. Ωραία. Πρέπει να πάμε στο πρώτο μας διάλειμμα. Να δώσω γυαλί και σήμερα. FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54-222, ένα γυαλάκι από το Opticon Express σας περιμένει μέχρι την ολοκλήρωση της εκπομπούλας μας. Χορηγός της εκπομπής, η εκπληκτική, η τέλεια, το κορυφαίο στοιχηματικό μπραντ στον πλανήτη, η Big Win. Ποιος θα φτάσει ως το τέλος του δρόμου, ποιος θα κατακτήσει το δαχτυλίδι του πρωταθλητή, τα playoffs του NBA τα βρίσκει στην Big Win. Ζήσε τη δράση με αξεπέραστο live στοίχημα και εκατοντάδες ειδικά. Επιτρέπεται άνω των 21, αρμόδιος ρυθμιστής UKGC, κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας, γραμμή βοήθειας στο 210-92-37-777. Η Big Win μαζί μας λοιπόν, όπως και το Regency Casino Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι ασφαλές. Προσφέρει έναν απίστευτο χώρο για να περάσετε πάρα πολύ ωραία, με πολύ καλό σέρβις, με ασφάλεια βέβαια, και Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή, 7.000 την ημέρα, 21 συνολικά στο Lucky 7, εφόσον ακουστεί το όνομά σας από τα μεγάφωνα κατά τις 1.30 το βράδυ. Πάμε στο διαλυματάκι το πρώτο και σε λίγο είμαστε πάλι πίσω. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο ψυχιατρίο, στον Λίμπερο 107,4. Στο πρωινό της Δευτερούλας 24, το πετύχαμε αυτό. Κοσμά του Ετωλού είναι σήμερα, Αγίου Ευτυχούς Ιερομάρτυρος. Εορτάζουν η Ετωλία και ο Ευτύχιος και η Ευτυχούλα. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες και τις εορτάζουν. Υπάρχει ενημέρωση από την Σαν, την έγκριτη Σαν, για το περιστατικό που συζητούσαμε λίγο νωρίτερα του Μαγκουάιρ, ότι η διένεξη και τον πατριτή που έγινε στη Μύκονο ήταν ανάμεσα στην παρέα του Μαγκουάιρ και σε Αλβανούς και όχι Άγγλους, με τους οποίους είχαν διένεξη την προηγούμενη μέρα. Του πινελικόναν κάτι Άγγλοι που ήταν εκεί στο νησί. Γενικά δεν του πολύ πήγε καλά η Μύκονος του αρχηγού της Manchester United. Κοίτα να δεις τώρα, όταν. Αυτό το βιώνουμε οι VIP όλοι. Ναι. Δεν μπορείς να κάνεις διακοπές όπως ο απλός λαός. Ναι, να πας στα φλογητά. Δεν γίνεται. Σου στερήσαν τα φλογητά, Σταύρο μου, που είσαι και celebrity. Ναι, ναι. Εκεί θέλω να καταλήξω. Έτσι. Τώρα πήγε ο Μαγκουάιρ, ο οποίος παίρνει, ξέρω εγώ, 70.000 λίρες τη βδομάδα. Κάτι κοστολογεί το 80 εκατομμύρια, κάτι τέτοια τρελά νούμερα. Είναι κάτι τεράστιο νούμερο, μπορεί να είναι και παραπάνω από αυτό που είπα. Και πήγε να κάνει διακοπές τώρα χήμα στη Μύκονο. Δηλαδή και έτοιμος είναι η Λύθια που στέλνει μια λίστα για το που τι θέλει να τις έχουν έτοιμο και που θέλει να κινηθεί και πώς θα κινηθεί. Όχι μωρέ τώρα, οι αθλητές κυκλοφορούν στην Μύκονο χήμα. Ο Άντε το Κούμπο πήγε, ας πούμε, και ήταν. Ο Έλληνας αθλητής. Σωστό και αυτό. Όχι ο ξένος. Δεν ήταν εκεί φλάβη του Μπάξ, ας πούμε, το λέγανε. Αν και είδα μια φωτογραφία του Μπάκλεϊ της Chelsea, πρώην Everton, κάγκελο. Εντάξει. Ξέρεις τι μου έχουν πει για τους Άγγλους ποδοσφαιριστές? Τι? Όσοι δικοί μας παίξαν εκεί. Ότι μπορεί ο άλλος να ήταν το βράδυ, φίλε, κομμάτια, να είχε κοιλιά, να μην θύμιζε σε τίποτα αθλητή, αλλά στην προπόνηση και στους αγώνες
δεν ήταν, δεν φαινόταν αυτό. Ναι. Ότι έχουν στο DNA τους την, την πείρα, την αθλητική υποδομή. Κατάλαβες. Είναι σκληροί. Μπορούν να συνδυάσουν την πείρα, το μεθύσι, με την παραγωγικότητα. Ναι, με την Premiership. Ναι. Που είναι το πιο απαιτητικό ποτάσμα στον πλανήτη. Γιατί αυτό το κάνουν, ας πούμε, κι άλλος. Ξέρω, μπορεί να είναι στέλεχος εταιρεία αυτά τέτοια, να διαχειρίζεται χαρτοφυλάκια, να τελειώνει τη δουλειά του, να πάει να μπεκροπίνει και την άλλη μέρα πάλι διαχειρίζεται χαρτοφυλάκια. Ναι. Και οικονομάει χρήματα. Ναι, το συνδυάζουν. Το έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Δουλειά, pub και ξανά δουλειά. Πάμε στα δικά μας. Είχαμε και τελικό Champions League, το σχολιάσαμε χθες. Εντάξει, κοιτάξτε, δεν ήταν και το σούπερ τελικός. Περιμέναν πολύ να μπουν τη Παναγιά στα μάτια σε γκολ. Κοίτα, για να μπαίνουν τη Παναγιά στα μάτια ήταν. Δηλαδή, αν μπαίνανε οι πρώτες φάσεις, θα άνοιγε. Δεν μπήκανε, δεν άνοιξε. Ο Εμπαπέ έβρισκε μόνο αντιπάλους παίχτες. Ο Εμπαπέ έχει χάσει την ευκαιρία και στο τέλος του μηχρόνου που δεν χάνεται. Εντάξει, δεν μπορεί να σου δίνει την μπάλα εκεί και να κάνει αυτό το πλασέ, το φοβικό. Εντάξει, αποδείχτηκε βέβαια ότι. Η Παρή πόνταρε ουσιαστικά σε μια τριάδα παικτών η οποία δεν έκανε μία ενέργεια σε όλο το παιχνίδι. Εμπαπέ, Νεϊμάρ και Ντι Μαρία. Οι άλλοι βρήκανε μία φάση. Ο γνωστός Ντι Μαρία. Στον αδύναμο κρίκο, στο δεξί το μπακ. Δηλαδή η σέντρα του Κίμιχ δεν είναι μόνο ότι βρίσκει τον Κομάν στο δεύτερο δοκάρι, είναι ότι τον καλύπτει ο δεξιός ο μπακ, καθώς ο Κεμπάπ, όπως λέγεται τέλος πάντων. Κεμπάπ. Πώς. Σιγά μην λέγεται και κοντοσούβλη. Αλλά... κοντοσούβλε. Ναι. Και τον καλύπτει από το offside γιατί έχουν τραβηχτεί οι στόπερ και ο αριστερός ο μπακ. Και δεν πάει στο μαρκάρισμα. Δηλαδή είναι ένα ατομικό λάθος που δεν το συναντά σε αυτό το επίπεδο. Συνήθως βρήκε τη φάση εκεί, βάλει τον γκολ. Μετά η Παρή είχε μία-δύο φάσεις, μία με τον Μαρκίνιος και μία ακόμα δεν έκανε τίποτα. Ο Νόιερ ήταν σε καλή μέρα. Δεν έμπαινε τίποτα χθες. Ακόμα και εκείνη η φάση που είναι πάρα πολύ offside το Mbappé και πλασάρι, το βγάζει. Σε μια φάση στο τέλος, ο Τσούμπο Μοντίν έχει δεξιά του, έχει ανέβει, δεν θυμάμαι ποιος είναι, και δεν του δίνει την μπάλα, ρε φίλε. Και βγαίνεται μετά αυτό το offside. Ναι, ναι, ο Νέιμαρ δεν τη πάει. Ο Νέιμαρ δεν τον Νέιμαρ. Ο Τσούμπο Μοντίν δεν τη πάει δεξιά του, ο άλλος μόνος του. Εκεί, δηλαδή, είσαι εγκληματίας. Όταν συμβαίνει αυτό, δηλαδή όταν ανεβαίνει ο πλάγιος με προϋποθέσεις. Έχεις εσύ την άμυνα πάνω σου και δεν δίνεις την εύκολη την πάσα, το κάνεις συνεχώς ο Μπίσεσβαν με τον Γιαννούλη αυτό. Ο Νεϊμάρ θύμισε χθες Μπίσεσβαν. Πάρα πολύ. Το ίδιο πράγμα. Δεν είναι σε άλλη ταχύτητα, αλλά το ίδιο πράγμα είναι. Ουσία μηδέν. Ουσία μηδέν. Ο Νεϊμάρ είναι πιο μικρός ηλικιακά βετεράνος από τον Μπίσεσβαν. Εντάξει. Αυτό που δεν κάνει ο Μπίσεσβαν είναι να δίνει συγχαρητήρια σε λάθος ομάδα. Γιατί το έκανε ο Νεϊμάρ. Συνεχάρη λέει κατά λάθος τη Λεβερκούζεν. Βρήκε ένα μπάγκερ εκεί, ήθελε να το. Να ταγκάρει. Καλά, πήγε, ναι, ήθελε να ταγκάρει, σου λέει κάτι μπάγκερ αυτό, βάλ το μέσα, ας πούμε, στο tweet. Το απάντησε η Leverkusen, σε ευχαριστώ Neymar, δεν ξέρω γιατί δεν μου δίνει χαρητήρια, ενώ βρίσκομαι σε διακοπές και παίζω FIFA. Αλλά και πάλι λες ευχαριστώ. Ναι, δύσκολο, δύσκολο. Πάντων, η μπάγκερ το άξιζε, αυτή είχε την καλύτερη εικόνα σε αυτό το Final 8. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η Πάρη ήταν κατώτερη του αναμενόμενου. Στο εκτελεστικό κομμάτι, γιατί αμυντικά ήταν πάρα πολύ καλή. Άσχετα τώρα αν υπάρχει εκείνη η φάση του γκολ. Περιόρισε την Μπάγερ πάρα πολύ. Δηλαδή, Τιάγκο Σίλβα, ο Κιμπεμπέ, ο Μαρκίνιος και ο Μπερνάρ κυρίως κάνανε εκπληκτικό παιχνίδι. Αλλά ο Πιτσιρικάς ο δεξιός ο μπακ, που είχε πέσει με τη Manchester United, ήταν η φύρα. Είχε μία κακή στιγμή. Και την πλήρωσε γιατί οι μεγάλες ομάδες ξέρουν να εκμεταλλεύονται τις κακές στιγμές των αντιπάλων. Δεν, μπορούν, δεν θα μας μείνει και πολύ. Όχι, ναι, ναι. Αυτό το τελικό. Θα μας μείνει μόνο ότι. Ποιο είναι το έκτο που παίρνουν ή το πέμπτο. Το έκτο. Το τελευταίο ήταν το 13. Το προτελευταίο. Όχι, το προτελευταίο ήταν και πριν το 13 το είχε πάρει το 2001 η Μπάγερ. Έχουν και κηδείες πολλές. Ναι. Σε τελικούς. Έχουν χάσει τελικό πέρα στο Βίλα. Βασικά το παίρνανε τα δύο τελευταία πριν από το χθεσινό. Ήταν απέναντι στην Ντόρτμουντ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και τις δύο φορές. Πρέπει να παίξουν τη loser Dortmund. Από την Άστον Βίλα. Έχουν, ναι. Έχουν χάσει από την Πόρτο. Τελικό. Έχουν χάσει με τη Μάτσε του 92. Καλά, εκείνο που θα μείνει για πάντα στην ιστορία εκείνο το Μάτ. Δεν ξέρω αν υπάρξει άλλο παιχνίδι. Εγώ το βλέπα live. Το βλέπει live. Φυσικά, εντάξει, εννοείται. Τι κηδεία ήταν. Το παιχνίδι είναι για 5-0 στο μεταξύ, εντάξει.
Είναι κακή η United. Δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει ποτέ. Θα μου πει ποδόσφαιρο, ποτέ μιλάς ποτέ παιχνίδι σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή τον κορυφαίο ας πούμε μάτς. Δηλαδή μόνο ένας αγώνας Μουντιάλ μπορεί να το ξεπεράσει, που θα κριθεί με αυτόν ακριβώς τον τρόπο και θα είναι πάντα χαραγμένο στις μνήμες μας και θα μνημονεύεται και από τους αθλητικούς σχολιαστές πάντα στις μεταδόσεις, όταν ένα παιχνίδι νομοτελειακά οδεύει προς ένα αποτέλεσμα, ότι ενθυμούμαστε εκείνη την ένδοξη στιγμή για να μην ήταν παρατώ. Πάω και έχει πετύχει ποτέ έτσι μεγάλες ανατροπές. Δεν το πολύ έχει, Στο τέλος. Ναι, ναι, ναι. Μια πρόκριση με ένα γκολ. Με ένα γκολ, όχι να βάλει δύο. Ναι. Την Grasshoppers. Grasshoppers, ναι, κάτι. Τη Μαλίν. Μαλίν, ναι. Δεν έχει τρελά μπάζερ, μπίτερ δηλαδή. Να χρησιμοποιήσουμε και ένα μπασκετικό όρο. Και ανατροπές γενικότερα, ας πούμε. Στο τέλος, όχι ανατροπές γενικά. Μπορεί να το δούμε αύριο, δεν ξέρεις Σταύρο μου τι μας επιφυλάσσει η μοίρα για το αύριο. Ας δούμε αύριο κάτι πιο άνετο για να περάσουμε, να μας πάει μπάλα μέσα. Τέλος πάντων, για να το σχολιάσουμε και λίγο το αυριανό, ό,τι ήταν συμβεί μέχρι τώρα συνέβη. Ναι. Οι ομάδες είναι δομημένες, με συγκεκριμένη φιλοσοφία. Ο ΠΑΟΚ με μοναδικό νέο πρόσωπο, το ΣΒΑΜΠ ουσιαστικά, γιατί ο Νινούα δεν νομίζω να υπολογίζεται ακόμα. Θα παίξει. Ο ΣΒΑΜΠ, ναι. Ποιος θα παίξει. Εγώ. Σωστό και αυτό. Δεν έκανες και τεστ τώρα. Έκανες κι άλλο. Όχι, όχι. Για αύριο, για αύριο, για αύριο, για αύριο. Και σε σχέση με την δεκάδα που έπαιζε στα παιχνίδια των play-off, θα είναι ο Πέλκας μέσα. Δεν ξέρω για τον Κρέσπο, δεν πιστεύω να ξεκινήσω Κρέσπο. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Ότι θα πάει με την ίδια τριάδα που πήγε τη Μιχάη Βαρέλα και Μιχαηλίδη. Τα δεδομένα είναι γνωστά. Είναι ζαριά και για τους δύο. Απ' τη μία ο ΠΑΟΚ δεν ρίσκαρε στο να πουλήσει, να αγοράσει πολλούς παίκτες για να μην χαλάσει τη συνοχή του, και γιατί πρέπει να ελέγξει τα οικονομικά του. Ωραία. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά στο κομμάτι αυτό, γιατί δεν υπάρχουν έσοδα. Από τη στιγμή που δεν έχεις διασφαλισμένα έσοδα ούτε από τηλεοπτικά ούτε από εισιτήρια και έχεις την χατζάρα του FFP πάνω από το κεφάλι σου, δεν μπορείς να πάρεις κανένα ρίσκο. Εντάξει. Για μένα ο ΠΑΟΚ σε όλη αυτή τη διαδικασία έχει κάνει ένα λάθος. Στη διαδικασία προετοιμασίας δηλαδή με την Μπεσίκτας. Έχει κάνει ένα λάθος και αυτό είναι η πώληση του ΑΚΠΟΜ που δεν έγινε. Είχε το χρόνο νομίζω ο ΠΑΟΚ να πάρει λεφτά, να πάρει καλύτερο και να έχει ένα καλύτερο σημείο αναφοράς πιο αξιόπιστο στην κορυφή της επίθεσής του. Δεν το έκανε. Μπορεί αύριο ο ΑΚΠΟΜ να κάνει δύο γκολ και να πει ο ΠΑΟΚ σταυράκι. Στα έλεγα. Έτσι, ναι. Έτσι. Αυτή... Αύριο παίζω ΑΚΠΟΜ σκόρερ αύριο, το βλέπω. Μακάρι. Μακάρι να βάλει πέντε. Εντάξει. Αλλά βάσει των δεδομένων, και επειδή τον ήθελε και Μπεσίκτας. Δηλαδή, έναν παίκτη που τον ήξερα καλά πώς παίζει, πώς κινείται, τι κάνει, τι ράνει, θα τον είχα απέναντί μου. Κάνει ένα θέμα. Συνηθίζεται παίχτες που έχει δώσει ο ΠΑΟΚ να σκοράρουν εναντίον του. Συνηθίζεται παίχτες που έχει δώσει γενικά να σκοράρουν εναντίον αυτών που, που έπαιζαν. Αλλά εδώ μιλάμε τώρα ποδοσφαιρικά. Εγώ δηλαδή το μόνο πράγμα που δεν θα έκανα από αυτά που έκανε ο ΠΑΟΚ ήταν να κρατήσω τον ΑΚΠΟΜ. Όλα τα άλλα βάσει των εταιρικών δεδομένων και όχι τόσο των ποδοσφαιρικών τα βρίσκω φυσιολογικά, γιατί άλλο είναι να έχει το μαξιλαράκι των 10 εκατομμυρίων και άλλο είναι να μην έχει. Να έχεις μαξιλαράκι των 0 ευρώ. Πάντως, βλέποντας την ανάγνωση που κάνουν οι στοιχηματικές, που πάντα αποτελεί ένα κριτήριο πλέον, νομίζω, στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, τον έχει φαβορεί τον ΠΑΟΚ. Εντάξει. Και δυνατό, δηλαδή, δεν είναι. Είναι δύο φράγκα. 2,25. Δεν είναι δυνατό φαβορεί ο γηπεδούχος 2,25. Ισορροπημένο είναι. Ισορροπημένο, εντάξει. Τέλος πάντων, επειδή υπάρχει και. Θα το παίζεις εσύ αυτό στο 2,25 τον Άσο. Θα δυσκολευόσουν. Θα δυσκολευόσουν. Και τα ποδοσφαιρικά τώρα και η Μπεσίκτας. Ναι. Είναι μια ομάδα με πολλή ποιότητα. Έχει, δεν το συζητάμε, αλλά έχει ένα 19χρονο τερματοφύλακα. Έχει ο πιο κομβικός της παίκτης, είναι ο Χάτζησον, ο οποίος είναι 37 χρονών και βαρύ κορμί. Δηλαδή δεν μπορεί να είναι σε ένα επίπεδο πολύ υψηλό αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ο Καναδός αμυντικός μέσος της Μπεσίκτας με 6 γκολ, 6 assist πέρσι, αλλά γενικά φαντάσου τον Γκαρσία. Στα τελευταία του, έτσι παίζει.
Είναι ένα παιδί το οποίο όμως είναι 1,90 πόσο είναι, μουλάρι, και έχει κάνει 2 εβδομάδες προετοιμασίας. Δηλαδή, τι βαθμό ετοιμότητας να έχει. Εδώ λοιπόν, έτσι όπως διάβασα εγώ το παιχνίδι, αν ο ΠΑΟΚ τον πιέσει εκεί στην πρώτη μπάλα και με τον Μπέλκα, το οποίο σας βαθιά πιέσει, τέλος πάντων, τον πιέσει γενικά, δεν τον αφήσει να κάνει παιχνίδι, έχει τύχει ο ΠΑΟΚ να κάνει ζημιά σε αυτό το κομμάτι. Το δίνω από τώρα, θα κάνω τέτοιο πρόβληψη. 2-1. Το λέω στον αέρα. Άμα δεν βγει κανείς να μου πει τίποτα, άμα βγει θα το λέω 40 χρόνια. Ναι, εγώ είμαι της άποψης ότι αυτοί που μιλάνε το παιχνίδι πριν το παιχνίδι είναι για εκτέλεση στην Κεσαριανή. Ωραία. Πιο κοντά, βάλ το πιο κοντά, μωρέ. Στο Σοχό. Ναι, όχι, ναι. Για να σε θάψουμε και κατευθείαν. Ναι, μην τρέχουμε ρε, τώρα έξοδα αυτά, άστο. Με θική οδό, με την νεκροφόρα να πας διόδια, βάλ το πιο κοντά. Τέλος πάντων. Από την άλλη, βέβαια, ο ΠΑΟΚ πρέπει να προσέξει πολύ το Λιάγκιτς, αν παίξει. Ένα παιδί το οποίο έχει απίστευτη ποιότητα, αλλά έχει και αυτό το σέρβικο, το Ζαμάν Φου, πολλές φορές. Ο Λάνς θα παίξει μάλλον, δεξιμπακ, ο Ολλανδός, εξτρέμ συνήθως. Γενικά παρατηρούσα και τα νούμερά τους, δεν έχουν νούμερα αυτοί που παίζουν, δηλαδή παρότι είναι μεγάλα ονόματα, αν εξαιρέσει το Γιάγιτς που έχει 7 γκολ 7 assist και το Χάτζησον που έχει 6 γκολ 6 assist, τα νούμερα φύγανε. Ο Σέντερ Φόρτ δηλαδή που είχαν, ο αριστερός ο Μπακ που είχε 12 assist, δεν έχουν νούμερα και αυτοί μεσοεπιθετικά. Εντάξει, δεν είναι φόβητρο, δεν είναι και τυχαία ομάδα. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, η αποφασιστικότητα θα κρίνει το παιχνίδι, δηλαδή ποιος το πιστεύει περισσότερο, ποιος θα του έρθουν οι φάσεις και θα τις κάνει γκολ. Πολύ σημαντική παράμετρος είναι ποιος θα κάνει το πρώτο γκολ. Αλλάζει την ψυχολογία του, της σειράς, τον γκολ όπως και να έχει, γιατί ξέρουν όλοι ότι δεν υπάρχει η ρεβάνς, είναι ένα. Ωραία. Είναι ένα μικρό πλεονέκτημα θεωρητικά το γεγονός ότι ο ΠΑΟΚ παίζει στην έδρα, τώρα ξέρει τις γωνίες, ξέρει τα αποθητήρια, αισθάνεται οικεία, δεν έχει μπει στην κουβέντα που έχουν μπει οι Τούρκοι και πιστεύουμε στη φιλοξενία που θα έχουμε εκεί και δεν θέλουμε να γίνουν ακρότητες. Να έχεις μια αμφιβολία, έστω και μικρή, ρε παιδί μου. Ναι, είναι σημαντικό. Ναι. Και όχι μόνο αυτό, θα σου πάω και σε μια άλλη παράμετρο. Και υγειονομική αμφιβολία. Βέβαια. Που είναι πλέον μια παράμετρος. Εδώ κάποιοι στο μπάσκετ δηλητηριάζανε νερά. Α, ξέχασες. Τέλος πάντων, επειδή γενικά είναι πολύ μυστήρια περίοδος, υπάρχει και ο φόβος για προβοκάτσια, κακά τα ψέματα. Όλοι είναι προσεκτικοί. Και από την πλευρά του ΠΑΟΚ έχει γίνει σαφές από το Σαββίδι ότι προσέξτε και η φιλοξενία να είναι τέλεια και να έχετε το νου σας, μην γίνει το οτιδήποτε. Το οτιδήποτε όμως. Από την άλλη και οι Τούρκοι κάνουν κάποιες δημόσιες εκκλήσεις. Μέχρι και ο Τσαβούσογλου, ο ιδιοκτήτης της Αλάνιας, μεταξύ υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας. Ωραίο μοτίβο, γιατί δεν το κάνουμε και δεν τελειώνουμε. Και τι να πάρει, να μας πάρει και κοίλια σε μας. Ξέρω εγώ ποιος θα πάρει τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, ποιον βουλευτή. Ωπα, τι έγινε, χάθηκα το πλάνο. Δεν μπορεί να φανταστείτε τι είπα όλες τις φορές. Αχ, τι ζούμε ρε φίλε, ο άνθρωπος εξαφανίστηκε από μπροστά μου. Δηλαδή με πάτε κάρεκλα. Καθίσεις εσύ. Γιατί να μην έχουμε μια κάμερα στο στούντιο. Τέλος πάντων. Δεν έχουμε ίντερνετ. Γιατί βάζουμε οπτική ίνα. Αλλά πού να τα ξέρεις αυτά τα γάρι, μόνο να μουρμουρίζεις ξέρεις. Ναι, ναι. Εδώ, το MIT κυρίες και κύριοι, αποκλειστική. Ναι, επίσης, ναι. Για να το κλείσουμε το θέμα της οπτικής ίνας. Εγώ τι πρόβλημα είχα. Ναι. Μπήκε στο στενό μου από τη μία πλευρά, ενώ είχα κάνει αίτηση. Ποτέ δεν μπήκατε με στο στενό. Να, λοιπόν κυρίες και κύριοι. Μπήκε με στο στενό η οπτική ίνα, έπεσε σε έναν εφοριακό. Δεν θέλω να περάσει από εδώ για το καλώδιο, λέει, από την μπαλκόνι μου. Λέω σε συνεργεία, πάρτε από την άλλη. Απ' την άλλη, πριν την είσοδό μου είναι μια γιαγιά. Mm-hmm. Όχι, δεν θα μπει. 5G και τέτοια. Δεν θα μπει η οπτική. Ναι, δεν θα μπει η οπτική. Ναι, σε κάποια φάση, παιδιά, για να έχουμε παροχές και να εξυγχρονιζόμαστε, γίνεται να μην ρωτάμε τον καθένα. Ποιος ο λόγος να σε ρωτήσω εσένα αν θα πέρασε το καλώδιο κάτω από τον μπαλκόνι σου. Όχι μέσα από τον μπαλκόνι. Κάτω.
Και ποιο το πρόβλημά σου, τι είναι, δικαιοδοσία έχει. Θα φωνάξει τον εισαγγελέα. Ότι να είμαι ο εισαγγελέας, θα τη πω άντε. Ναι, και ο εισαγγελέας τώρα θα κάτσει να ασχοληθεί με την οπτική ή να στην. Φίλε, άμα κάνει καταγγελία, κάνει λάθο, θα πρέπει να δουν αστυνομικό. Ναι, ναι. Ναι. Σε παρακαλώ, ας γίνει αυτό, ρε, να έρθουμε δικαστήριο. Θα είναι σούπερ δική. Θα είναι ορκιστείτε παρακαλώ. Τέτοια κατάσταση. θα κληρώσουμε και προσκλησούλες. Έχω πάει σε τέτοια δίκη. Ναι, αυτές οι δίκες είναι κορυφές. Ας γίνει, σε παρακαλώ. Κατηγορούμενο. Ναι. Εκείνη με το τεμάχιο 1 έχει γράψει ιστορία. Ποιο ήταν αυτό? Που είχαμε βάλει Sport Day μία απόδειξη, μόλις είχαν βάλει αποδείξει τα πορτέλα. Και είχαμε βάλει τεμάχιο 1, 25 ευρώ. Ναι, και σας πήγανε για. Μας πήγανε για τέτοιο, ρε. Προσωπικά δεδομένα. Γιατί δεν σβήσατε το κανένα φήμη και τέτοια, φαντάζομαι. Εντάξει, θα κάνουμε, αφού είναι νόμιμη απόδειξη. Και δεν έχει σημασία. Δικαιωθήκαμε, ρε. Ναι. Ρε. Ποιο ήταν το σκεπτικό, δηλαδή, ότι. Ότι δεν κάναμε κάτι παράτυπο. Ναι. Αφού είναι απόδειξη, είναι δημοσιογράφο, τι να κάνω τώρα. Mm-hmm. Αυτή θεωρούσε ότι. Ναι. Δεν μπορεί να βγει το παιδί μου στην γειτονιά και τέτοια. Α, έχει και το όνομα τη. Ομικρόν. Τι ήταν, Ομικρόν, έψιλον, τι ήταν. Προσωπική. Ατομική επιχείρηση. Α. Μάλιστα, γιατί πρέπει να ξέρω, φαντάζεσαι. Επέ! Έτσι το Ηράκλειο, ε! Τι μας λέει εδώ, α, όχι, παλιό μήνυμα αυτό. Καλημέρα από Κρήτη, Σταύρο, το Ρέμπε, μέχρι στιγμής πώς τον κρίνεις, μας λέει ο φίλος μας ο Τζόρτζα. Δεν κρίνω, δεν έχω δει κάτι. Πρώτα απ' όλα περιμένω να μιλήσει. Να μου πούνε ποιο είναι το αφήγημα. Δεν έχω εικόνα τι κάνει ο άνθρωπος. Λύθηκαν δύο συμβόλαια. Πληρώθηκαν τα συμβόλαια και ο Μπατμανίδης το έκανε αυτό. Άμα να τα πάρουν για να φύγουν, κανένα θέμα. Μεταγραφή είχε γίνει μία του ΣΒΑΜΠ, ήταν όντως, λειτουργήσε κανονικά. Ο ΠΑΟΚ σε αυτή την περίπτωση, μέσα από το σκάουτινγκ, μίλησε τέλος πάντων, έκανε έναν. Περιμένουμε πωλήσεις, περιμένουμε αγορές, περιμένουμε αφήγημα βασικά. Εγώ δεν μπορώ αυτό που κανείς δεν ξέρει τι θέλουμε να κάνουμε. Πρέπει να το φαντάζομαι εγώ και ο κάθε φύλαθρος. Δηλαδή, περιμένεις να βγει ο γενικός, ο τεχνικός διευθυντής. Ο αθλητικός διευθυντής να μας πει ποιο είναι το πρόβλημα. Φέτος πάμε για πρωτάθλημα. Όχι, κάτι τέτοιο. Χαζός, όταν λες για φύγημα, τι εννοείς? Αυτό δεν καταλάβω. Υπάρχει μια δεδομένη κατάσταση. Στόχευση είναι να μειώσουμε τα οικονομικά μας. Ωραία. Όχι όσον αφορά τους στόχους, δηλαδή τους αγωνιστικούς. Όχι, ρε. Οι στόχοι προκύπτουν από το project. Οι στόχοι του ΠΑΟΚ είναι δεδομένοι. Θα διεκδικήσει πρωτάθλημα, ωραία, θα προσπαθήσει να προχωρήσει στην Ευρώπη και το κύπελο. Εντάξει. Δεν τι να μου πει ότι θα κάνουμε αυτό εδώ, μπράβο, παλαμάκι. Αφήγημα, ποιο είναι το αφήγημα, τι θέλουμε να κάνουμε. Εδώ λοιπόν, γιατί την κουβέντα αυτή την έχω κάνει, ότι παιδιά δεν γίνεται να έχει τεχνικός διευθυντής και να μην το ξέρει κανένας πώς σκέφτεται τι κάνει τη Ράνη. Ο Μπλάνκο έχει μιλήσει στον ΠΑΟΚ 2 χρόνια μόνο στην παρουσία του Φερέιρα. Μόνο ο Άρνεσεν μιλούσε. Ναι, πιστεύω τον Μπλάνκο δεν τον έχει κανείς στη φάτσα του μέσα. Γιατί τον Μίχελ μίλησε ποτέ. Κάτι ναι. Συνεντεύξεις ψηλοκατευθυνόμενες. Εντάξει, τον ήξερες όμως. Τον ήξερες στη φάτσα του. Που εκεί που αισθανόταν ασφάλεια δεν θα το ρωτήσουν τίποτα. Εντάξει, δημόσια τοποθέτηση δεν είχε κάνει. Δηλαδή, λίγο να καταλάβουμε, το κλαμπ είναι μεγάλο και απευθύνεται σε ένα εκατομμύριο κόσμο. Δεν μπορεί να κρύβεται όλος ο κόσμος. Και εμείς να σκεφτόμαστε τι να θέλει να πει ο ποιητής. Γιατί έκανε αυτό. Γιατί έκανε το άλλο. Όταν ακούσω τον άνθρωπο. Δω τι κάνει και αν υπάρχει συνέπεια λόγου πράξεων, θα τον αποθεώσω. Μέχρι τώρα δεν έχω δει τίποτα. Δεν έχω δει τίποτα και είναι λογικό. Σεπτέμβριο θα κινηθεί το πράγμα, εντάξει. Όλες οι ομάδες ουσιαστικά, οι Μπεσίκτες έκανε κινήσεις γιατί φύγαν πολλοί. Αν δεν φεύγαν πολλοί, μισή κίνηση δεν θα έκανε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν έχουμε δει ακόμα. Ο Σεπτέμβριος ο φετινός, ωραία, είναι ο Αύγουστος των προηγούμενων ετών. The New August, September, the new August. Πάρε μεγάλε. Να σ' άκουγα από μια γωνιά ο Μπέρτο Έκο. Έλεγε τώρα το Σεπτέμβρη δεν θα υπάρχουν ειδήσεις. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Μιχάλη που λέει: έχω κλάψει στο γέλιο 50 επί 50 ίσον 2500 και θα περιμένουμε λίγο ακόμη για την πρώτη σωστή μαθηματική πράξη στον αέρα. Εγώ το είχα πει το Διονύση. Εσύ είπες 1250. Ναι. Εγώ λέω να οι ακροατές που θα βγουν την επόμενη ώρα μας βάζουν 7-7. Μας γρήγορα. Αλλά γρήγορα. Η εκπομπή προπαίδεια, κυρίες και κύριοι, θα οδηγηθεί στη δεύτερη της ανάπαυλα για να περάσει και στην ώρα των ακροατών. FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54-222 το μήνυματάκι σας για ένα γυαλάκι από το Opticon Express και σήμερις.
Χορηγός της εκπομπής η τεράστια Big Win, παγκόσμιο στοιχηματικό μπραντ. Στην Big Win κάνεις παιχνίδι στα playoff του NBA με πολλά ειδικά στοιχήματα, πρωτοποριακές λειτουργίες και αξεπέραστο live. bigwin.gr, το νόμιμο στοιχηματικό site για ασφαλές παιχνίδι από όπου και αν βρίσκεσαι. Επιτρέπεται αν τον 21, αρμόδιος ρυθμιστής UKGC, υπάρχει κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας. Ρέντε σε καζίνο Θεσσαλονίκης. Εγγυημένη διασκέδαση. Μοιράζονται λαχνές συμμετοχής δωρεάν με την είσοδο. Υπάρχει κόσμος που δεν τους δίνει σημασία, τους πετάει και μετά δεν ακούει το ονοματάκι τους στις 1,5 ώρα για να πάρει τα 7.000 του Lucky 7. Από Παρασκευή ως Κυριακή 21.000 μοιράζονται στους ανθρώπους που επισκέπτονται το καζίνο Ρέτζεση Θεσσαλονίκης. Άντε τσιμπράβο ρε αγόρι μου. Έλα λίγο να ξυπνάμε. Ναι. Να φέρουμε τη φασαρία. Πώς έχω να το ακούσω. Ναι. Το ξαναπαίξω εγώ αλλά δεν το θυμάσαι. Θα μιλούσες μάλλον. Θα το κόβα το ρεφρέν. Για όσους είναι άπειροι και δεν ξέρουνε, ακούμε στεράσεις Public Enemy. Ένα τραγούδι που άλλαξε την ιστορία της μουσικής. Έφερε αυτό το crossover rap μαζί με metal εκείνη την εποχή. Βέβαια το τι ακούσανε οι Anthrax. Εντάξει ρε φίλε, γιατί εμένα μου άρεσε. Άλλο σε σένα από τους μεταλλάδες το τι άκουσα. Οι μεταλλάδες ακούγανε Manowar και Gamma Ray ρε φίλε. Το πιο σοβαρό που ακούγανε ήταν τον Nevermore. Ωραία. Κράζανε τους Faith No More γιατί είχαν πλήκτρα. Την εφόρη. Αφού να φανταστείς εκείνη την εποχή η Iron Maiden από το Somewhere in Time και μετά χρησιμοποιούσαν πλήκτρα στους δίσκους, αλλά δεν το βάζανε στα credit ότι έπαιξε ο τάδε, για να μην φάνει ρε παιδί μου ότι γίνανε τόσο soft. Τα πλήκτρα ήτανε τέλος πάντων. Στις παλές εποχές heavy metal. Ξεκινάμε τη δημόσια κουβέντα, το δημόσιο διάλογο, δημόσια διαβούλευση. Τη δημόσια διαβούλευση με ένα απλό τηλεφώνημα, αστική μονάδα στο 2310-287-888. Έχετε την τύχη, την εμπειρία να γεμίσετε παραστάσεις μιλώντας με εμάς στον αέρα της πόλης. Θα σας απονούμε και δίπλωμα. Δίπλωμα. Δίπλωμα συμμετοχής και παρουσή. Ναι, ακροατή αθλητικού ραδιοφώνου, το οποίο είναι το κορυφαίο δίπλωμα που αποκτήσει κάποιος στο σώμα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Εντάξει, μπορεί να κάνεις αυτή την με πόλη. Αυτό το δίπλωμα μπορεί να γίνεις μέχρι και βουλευτής αύριο μεθαύριο. Δεν το έχουμε δει ακόμη, αλλά νομίζω θα έρθει και αυτή η εποχή. Έχουμε βουλευτές. Που προέκυψαν μέσα από τα θηλυκά ραδιόφωνα. Πώς τόσο θέλας. Ενώ σαν ακροατές, ρε παιδί. Εντάξει, τώρα σαν ακροατές κι εσύ. Πολλά θες. Ο Καράογλου μπορείς να πεις, γιατί συχνά πυκνά έβγαινε και βγαίνει στα ραδιόφωνα. Κάνει παρεμβάσεις. Οπότε είναι ένας άνθρωπος που έχει εξοικείωση, ναι, με τις δημόσιες τοποθετήσεις. Καλημέρα στην πρώτη μας γραμμούλα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς. Καταρχήν θα αρέσει και τους τελειόφυτους. Πρώτη βαθμίδα θα είναι, η τελευταία βαθμίδα θα είναι τελειόφυτη. Θα κάνουμε και αποχαιρετήριο πάρτι. Ναι. Μάιο. Έλα, ρίξε το κέρμα να παραμπρός. Αυτό άμα ακουστεί στη Βουλή, ήταν ωραίο. Να ανέβεις εκεί στο έδρα, να πεις παιδιά, βάλτε μου κέρμα. Insert coin. Έλα. Insert coin. Λοιπόν, ξέχασες την Έζε. Καλά, η Λιόν είναι πολύ παλιά. Ποια ο Ντινέζε, δεν ήταν ανατροπή. Όχι, ρε φίλε, ανατροπή ήταν, ρε φίλε. Έχει χάσει από την Ιταλική ομάδα 1-0 εκτός έδρας. Άλλο ανατροπή στο. Άλλο έλεγα εγώ, όχι ανατροπή στο αποτέλεσμα ενός επαγγελματία. Όχι, ρε, ανατροπή. Χάνει με 1-0 και το κάνει 2-1 στα τελευταία λεπτά, Φερρυπίν. Ή είναι 0-0, το κάνει 1-0 αυτό. Σε πολύ μεγάλο κρίσιμο παιχνίδι, γιατί τέτοια έχουμε, ρε παιδί. Ελάχιστα. Πάω 0-2 με χιόνι, πάω κόφι 3-2. Ανατροπές έχουμε εκατομμύρια. Λοιπόν, ρε παιδιά, έπαθα πλάκα. Δηλαδή, τόσο φάρδος από τον αποκλεισμό της Λιόν, Ολυμπιακός, στα play-off. Τι αντιπάλους έχει τους Ιβές. Όχι. Δηλαδή, η καλύτερη ομάδα είναι στην Βικτόρια. Τι να πω, δηλαδή...
Άμα το δεις θα πάθεις πλάκα. Και οι τέσσερις ήταν αυτό είναι, δηλαδή είναι, ήταν απόδειο, ήταν απόδειο. Είναι απόρρια των πόριων που έχει κάνει τα τελευταία χρόνια ο Ολυμπιακός. Αν δεν περνούσε λιόν η Γιουβέντους θα σου έλεγα εγώ. Θα τουλάχιστον με γύρω παραπάνω. Αν περνούσε ο ΠΑΟΚ πέρυσι και αν γενικότερα έχει αποτελέσματα στην Ευρώπη θα ήταν και αυτό σε καλύτερη μοίρα. Βρε αγόρι μου, εγώ δεν τον κατηγορώ. Εντάξει, εγώ κάνω την αυτοκριτική μου. Ξέρω ότι εντάξει, ήμουν ένα μπάζο τελευταία πενταετία. Αλλά παιδί μου, όλα του βγαίνουν. Εγώ αμάτκα, είναι συνέχεια. Τέλος πάντων, καλά είστε. Καλά είμαστε, εσύ. Λοιπόν, ένα που φοβάμαι, δεν το σκέφτηκε κανένας. Mm-hmm. Το σαμποτάζ είναι μια λέξη που περικλεί διάφορες απόπειρες. Π.χ. μπορεί κατά λάθος να εμφανιστούν τρία συμπτώματα κορονοϊού στην αποστολή της φιλοξενούμενης ομάδος. Δεν ξέρω, το μυαλό μου πάει σε πολύ στραβά πράγματα, μακάρι να πάνε όλα ήσυχα. Αυτά. Έγινε. Ένα το coin θέλω πίσω, το coin πίσω. Insert coin, έλα, έγινε, τσάω, τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Καλώς το να. Μπάμπη, αν έβγαινε η αθλητική Βορείου Λονδίνου και η Ουαλίας μετά το επεισόδιο που έγινε στη Μύκονο, τι θα έγραφε, ξέρεις, Τι. Μαγκουράι. Πα. Κάτσε. Ναι, ρε φίλε. Αφού ξεκινήσατε εσείς τις παραστάσεις, να βοηθήσουμε και εμείς το Δελφινάριο, κανονικά. Τι θέλεις, να απαγγείλουμε καλύτερα μια ώρα σε ομίλους Champions League παρά 40 χρόνια με Άρη Κυρακλή. Δηλαδή, τι θέλεις, να το φτάσουμε το επίπεδο. Σολωμός, μας είπε και ο άλλος πριν για τον τέτοιον. Για τον Καβαδία ο Σταύρος. Εγώ τον ανέφερα γιατί έπαιζε τα... Τα του χάρτεως στα δάχτυλα, νότιο ανατολικό Λονδίνο και τέτοια. Σε κάποιο άλλο ραδιόφωνο, Σταύρο, που ήταν ένας φίλος παραγωγός, του είχα γράψει, επειδή είχε γίνει αναφορά στον Καβαδία και φυσικά το μελοποίησε ο ηχολήπτης, είχε γίνει viral το ο Ραγκάτσης, ο άσπρος φροντιστής, από την επανομή το είχα κάνει. Όταν από την βράδυ. Την επανομή το κάνεις εσύ. Από την επανομή το έργαζε ρε φίλε, γιατί μένει και στην επανομή. Τι να κάνουμε. Αλλά εντάξει. Όταν από τη βάρκα. Ναι. Σόγαμπλο. Τον Πλιάκο έψαχνε γελώντας να το βρει και ώρες πολλές για γάμα εθνική του μιλούσε. Του έλεγε πως μαζεύουν στο κοκκινόχωμα τον καπνό και πως η χαλάστρα μαζεύουν το ρύζι. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο ήταν. Πιστεύω αύριο τα παιδιά, ο Λόρδος, ο Μαύρος Λόρδος Βύρον, αύριο να τα καταφέρει και να φέρουμε τον Άκπομπ, να σκοράρει ένα γκολάκι. Πιστεύω να ξυπνήσουν οι νικηταράδες σε Πέλκα, πιστεύω να δουν το κόκκινο ποτάμι να τους κλείσει τα κεφάλια και κανονικά να μπουν δυνατά. Τη χρειαζόμαστε αυτή τη νίκη, αυτή την πρόκριση και είναι μια χρονιά που απρόβλεπτα θα μπορέσουμε να μπούμε σε ομίλους σιγά σιγά, είμαι συγκρατημένα αισιόδοξο, όπως πάντα. Δεν έγινε. Συγκρατημένη ισοδοξία αυτό, ναι. Πού να μιλήσω και ασυγκράτητος. Έγινε, σε φιλούμε. Τσάω. Αν ήταν ασυγκράτητη ισοδοξία, το λιγότερο φαντάζομαι πρωιμή τελικά. Για τον φιλοακροατή. 2-31-0-287-3-8 τηλέφωνο επικοινωνίας με τον σταθμουδάκο μας. Με το ψυχιατρίο μας. Αυτή η φωτογραφία είναι Photoshop. Ποια? Ενέρεση, δηλαδή. Σίγουρα. Σταύρα να πούμε διευθυντή των πέντε μέσων, είναι δυνατόν. Ικανό τον έχω. Όχι, σε αυτό το κομμάτι όχι, είπαμε. Κάποια πράγματα ακούγεται τα όρια τους. Ότι μπορεί και να κυκλοφορεί, εντάξει, τις γάμπες και το στέρνο του συγκεκριμένου το έχουμε δει. Το βλέπουμε καθημερινά μαζί με την κομψότητά του, αλλά όχι και σε αυτό το επίπεδο. Σήμερα έχουμε συνεντεύξεις τύπου, έρχονται οι Τούρκοι, αν δεν ήρθανε, για δεν έχω, αποκλείται να έρθανε μέχρι τώρα. Ναι, η μέρα πριν το μάτς πάντα είναι πολύ βαρετή. Δεν είναι, εντάξει, τώρα τα παιδιά ασχολούνται, εμείς τώρα σε αυτό το επίπεδο... Όχι, γενικά ρε παιδί μου, να αυτό θα παίξουμε, αυτό να πατήσανε χόρτο και τέτοια, από άποψη ειδησιογραφίας δηλαδή, δεν έχεις να γράψεις αμάν αμάν.
πράγματα. Εντάξει, το μάτς θα το δείξει το Open όπως έχει γίνει γνωστό. Στις 9 η ώρα, όπως έχει γίνει και αυτό γνωστό. Δεν θα έχει το άγχος ο κόσμος που ενδεχομένως να το είχε χθες κάποιοι που επέλεξαν να δουν τον τελικό σε κάποιο καφέ. Αν ήταν διακοπές, αυτό εκεί σου λέει καλοκαιράκι, βραδινή, έτσι δροσερή, ωραία νύχτα. Να το παρακολουθήσουμε έξω. Άμα γινόταν κανένα στο τέλος εκεί, ένα τσαφ που έκανε η Παρή και πήγαινε 1-1, γιοκ. Κλειστές τηλεοράσεις και τα λέμε. Δεν θα μπορούσε να παρακολουθήσει το υπόλοιπο. Οπότε σπιτάκι μάλλον. Το γνωστό άτι της Αμσούντας μας ενημερώνει νωρίς το μεσημέρι φτάνουν οι Τούρκοι. Εντάξει. Νομίζω ότι η δεκάδα του ΠΑΟΚ είναι πάνω κάτω γνωστή. Πασχαλάκης, Μιχάη Βαρέλα, Μιχαηλίδης. Μάτος, εγώ λέω, θα παίξει δεξιά. Έτσι πιστεύω. Αριστερά ο Γιαννούλης. Σβάμπ με Καντουρί στον άξονα. Οι δύο μπροστά, ο Πέλκας με τον Πίσεσβαρ και στην κορυφή ο Ακπομ. Αυτή θα είναι πιθανότατα η ενδεκάδα του ΠΑΟΚ. Αυτοί έχουν έναν 19χρονο στο τέρμα, ο Λανς, αυτός ο Ουέλιγκτον ο καινούργιος, ο Βίντακ, πως λέγεται, ο Κροάτης. Στα αριστερά ένας που πήρανε τώρα. Αν δεν κάνεις μετάδοση αύριο, έτσι θα το λέει. Όχι. Στα αριστερά ένας που πήρανε τώρα. Ο Χάτζησον με το Μενσά, που Μενσά είναι η ιστορία τώρα. Πρέπει να δούμε πώς θα πιάσουμε το Μενσά. Όπως σε διακόπτω και πάλι, έβλεπα ένα βιντεάκι. Δεν καθόμουν να δω το μάτς. Νομίζω ήταν Βόλος, μετάδοση από Βόλος TV για ένα φιλικό. Και έλεγε ο speaker ο 16 με την μπάλα. Εγώ έχω κάνει φιλικό μετάδοση με 11 ονόματα τυχαία του αντιπάλου, γιατί φτάσαμε τελευταία στιγμή. Ρε, φίλοι, ο Τζόνσον. Ο Φιζεμπίχλερ, ο έτσι, έχει κάτι Ολλανδί. Ολλανδί. Ολλανδί ήταν. Ναι. Έλεγα ότι να είναι φαντήχε. Ο Βαλτύχη. Ο Βαλτύχη, ναι. Ναι, δεν υπάρχει. Και τι να κάνει εκείνη την ώρα, πε μου εσύ. Να πάρει την δεκάδα. Δεν έχουν γραφεία τύπου και τέτοια. Είναι μια τεχνική ομάδα. Πάνε εκεί στον προπονητή και πες, ας πούμε. Την ώρα του παιχνιδιού σου το έχει κινήσει. Έτσι γίνεται συνήθως. Πας σε κανένα βοηθό εκεί και τέτοια για να πες ποιοι παίζουν. Να τους φωνάσεις από την κερκίδα. Δύο! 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 Πώς σε λένε! Πώς σε λένε! Πώς σε λένε! Δύο! Απίστευτα πράγματα έχουν συμβεί σε φιλικά γενικότερα. Αλλά για το αυριανό παιχνίδι τέλος πάντων. Το σταυρό σας όλοι. Κωνσταντίνε Παλαιολόγε. Εγώ ποντάρω πολύ σαστημένα, να ξέρεις. Ποντάρω πάρα πολύ σαστημένα. Να βρούμε καλά χτυπήματα. Ποιος θα τα κάνει τα στημένα, ο Σβάμπ? Ή ο Σβάμπ ή ο Πέλκας, ανάλογα το πόδι. Ή ο Μπίσεσβαρ, ανάλογα το πόδι. Ανάλογα χρειαζόμαστε αριστερό πόδι ή δεξί πόδι. Δηλαδή αυτό θα δούλευα εγώ, από φυσική κατάσταση. Περισσότερο εκεί θα δούλευα αυτές τις μέρες. Και δουλεύει ο Πάκ στα στημένα. Δεν είναι κάτι το οποίο το έχει αφήσει. Γιατί είναι παιχνίδι λεπτομεριών. Τα στημένα είναι το 40% των γκολ. Μπορεί και 50%. Είναι σημαντικά. Φίλε, καλά κορμιά έχουμε. Πηδάνε καλά τα παιδιά. Εγώ θα βάλω μια ψηλή στο Βαρέλα, να ξέρεις. Βαρέλα. Ναι, μια ψηλή θα τη βάλω. Έτσι, να πεταχτεί ένα δεκάρικο. Να στηρίξουμε λίγο. Θα δίνει κάπου τόσο. Μπορεί και παραπάνω. Το anytime Βαρέλα. Ναι. Δεν θα παίξει anytime. Ε? Δεν θα παίξει anytime. Τι, πρώτο? Πρώτο. Όταν δεν περιμένεις ανοιχτό παιχνίδι, mm-hmm. Το πρώτο του Βαρέλα θα δίνει 25, το anytime θα δίνει 11. Ας βάλει και το δεύτερο, θα το πανηγυρίσουμε. Ναι. Ας χάσουμε και ένα δεκάρικο, δεν έχει τίποτα. Ωραία. Αυτή είναι η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί. Το σταυρό μας όλοι λοιπόν, παιδιά. Καλή Χριστιανή. Με τους αλόδους που ξέρεις τώρα κολοτούμπα. Να βγουν τα ψάρια. Τα ψάρια από το τηγάνι θα ξαναβγουν έξω. Εντάξει. Για την Ελλάδα. Η Τούρκη ανανέωσα λίγο αυτή την Aftex. Είπα να κάτσε δύο-τρεις μέρες παραπάνω. Άμεση λέει η απάντηση της Ελλάδος. Θα κάνει δική της Aftex. Ναι, ναι. Αυτά τα καλώδια που έχει αυτό το Rolls Royce, πώς λέγεται. Το Uru Craze, ναι. Αυτό. Δεν κατέβηκα ένας βατραχάνθρωπος με αυτούς τους καλούς που έχουμε να τα κόψει. Όχι ρε παιδί μου, γιατί είναι έτοιμοι να πάρουν την Άγκυρα. Έτσι δεν λένε, ας πούμε, σε όλες τις αφηγήσεις ότι είμαστε έτοιμοι ανά πάση στιγμή να προξενήσουμε δολιοφθορές μέχρι και την Άγκυρα. Αυτά που δεν κόβονται τέτοια. Ναι. Τους πούνε, αλλά εντάξει, δεν ξέρω ρε παιδί μου. Βολτάρει μέσα στην υφαλοκρηπίδα την ελληνική, μέσα στην. Έτσι, ας πούμε, στα ελληνικά τα ύδατα. Αλλά. Εντάξει, ο πρωθυπουργός μας κάνει μπάνια στα Χανιά.
πού να κάνει, από εκεί είναι, ρε φίλε. Σωστό και αυτό. Δεν ξοδεύει. Πού να πάει, στο Καστελόριζο. Όχι, καλό είναι αυτό, γιατί θα μπορούσε να κάνει μπάνια σε κάποια άλλη περιοχή και να επιβαρυνθεί, ας πούμε, έτσι, ας πούμε, ο κρατικός κορμπανάς. Με τα ελικόπτερα που πετάνε. Εγώ, αν ήμουν πρωθυπουργός, πάντως θα πήγαινα να κάνω μπάνια στο Καστελόριζο. Ναι. Πήγε, πήγε, αλλά γύρισε. Καλημέρα στη γραβούλα. Χαίρετε. Καλώς τον. Είχα πάρει και τηλέφωνο την προηγούμενη εβδομάδα. Mm-hmm. Πήρα και τώρα, γιατί ώρες δεν περνάνε. Γενικά ή για το μάτς? Για το μάτς. Α, λέω μήπως έτσι. Βαριέσαι γενικά, λέω. Ναι. Όχι τόσο, εντάξει, είπαμε. Εγώ πήγα πέρσι στο Vodafone Park. Είδα ένα παιχνίδι της Μπεσίκτας. Ήταν από τα πρώτα με τη Ρίζεσπορ που έπαιζε και ο Χατζησαΐας αντίπαλος. Mm-hmm. Σε εκείνο το 1-1. Εντάξει, προφανώς καμία σχέση η ομάδα η τότε με την ομάδα που θα έρθει στην Τούμπα. Mm. Αλλά πάλι είχα παρατηρήσει ότι γενικότερα η Ρίζεσπορτ έπαιζε αμυντικά, περίμενε την Μπεσίκτας, είχε προηγηθεί στην αρχή σε κόντρα επίθεση και έφαγε ένα γκολ γύρω στο 80 περίπου, μια κεφαλιά του Βίντα αν θυμάμαι καλά. Ήταν μια ομάδα, εγώ την Μπεσίκτας την περίμενα πιο δυνατή ακόμη και τότε, δεν την παρακολουθούσα. Αλλά θυμόμουν από τα προηγούμενα χρόνια στην Ευρώπη, δεν με εντυπωσίασε ιδιαίτερα, μπορώ να πω. Δηλαδή έπαιξε πολύ καλά το αμυντικό κομμάτι η Ρίζεσπορ και έφυγε με το βαθμό της ισοπαλίας. Εντάξει, όταν στηρίζεσαι σε έναν παίκτη 37 χρονών, γιατί κακά τα ψέματα, αυτός είναι το κλειδί τους, δεν γίνεται να μην έχεις. Ήθελα να σε ρωτήσω πάνω σε αυτό που είπες πριν, επειδή δεν την έχω αναλύσει, δεν την έχω διαβάσει την παίκτη. Πιστεύεις εσύ ότι αυτός ο παίκτης που χτίζει το παιχνίδι της Μπεσίκτας, αν ο ΠΑΟΚ σε αυτό το σύστημα που παίζει το 2-1 μπροστά, είναι παίκτες οι οποίοι, για παράδειγμα ο Πέλκας με τον Ακπομ και το Τζόλι, το Ζαμπά, παίκτες οι οποίοι μπορεί να πρεσάρουν πολύ ψηλά από τα μπακ την Μπεσίκτας, πιστεύεις ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να ωφεληθεί με ένα τέτοιο πρεσάρισμα? Γιατί και ο Πέλκας και... Όχι, γιατί άμα ποιος θα κρατήσει μπάλα άμα δεν παίξει ο Μπίσεσβαλ, που μέσα στραβά του θα σου είναι πάρει και 10 ναι. μπάλες, ναι, δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι θα κάνει παγίδες ο ΠΑΟΚ, αλλά όχι έξω από την περιοχή. Θα προσπαθήσει να τους κλείσει λίγο. Νομίζω το ιδανικότερο είναι να μπούμε με χαμηλά την μπάλα. Γιατί κακά τα ψέματα και η Μπεσίκτας κακή ομάδα, αλλά σε αυτά τα ευρωπαϊκά δεν νομίζω ότι παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο, ειδικά σε αυτό που είναι και ένα μάτς. Ο ΠΑΟΚ, όπως έχει δείξει, μπορεί οποιαδήποτε ομάδα σε ένα 20 λεπτό μέσα να την κάνει ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, όποια και αν είναι, ακόμα και πέρυσι με την Μπενφίκα. Βέβαια δεν θα έχουμε κόσμο, απλώς πιστεύω σε ένα κλειστό μάτς κατά τη γνώμη μου. Και θα κρυφτεί στον γκολ. Αυτή είναι η άποψή μου. Εδώ τώρα μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο εμείς ποντάρουμε, ξέρω εγώ, στην ένταση που θα μας δώσει ο Πέλκας. Αλλά ο Πέλκας στο τελευταίο επίσημο παιχνίδι έχει παίξει. Ναι, είναι 4 μήνες, ξέρω εγώ, ναι. Ωραία. Ναι. Αυτοί ποντάρουν πάρα πολύ στο Μενσά για να παίξει δίπλα στο Χάτζησον, για να δώσει την ένταση και την ταχύτητα στη μεσαία γραμμή που θα δημιουργήσει υπεραριθμίες και ανισορροπία στην αμυντική, στην αμυντική εικόνα του ΠΑΟ. Καλά, ο Μενσά πήγε πριν μια εβδομάδα στην Μπεσίκτας. Πώς μπορείς να το απαιτείς αυτό το πράγμα? Υπάρχουν ανορθογραφίες γενικά στις λεπτομέρειες που άμα κάσουμε και τις αναλύσουμε θα φύγουμε κανένα δίωρο. Ωραία. Ναι, αλλά γι' αυτό είναι ό,τι και να πεις, ό,τι και να κάνεις, αυτό που στο τέλος θα μετρήσει είναι η αποφασιστικότητα. Ποιος θα βρεθεί μπροστά στο τέρμα και θα σημαδέψει σωστά. Ποιος θα το θέλει περισσότερο. Ποιος θα το θέλει περισσότερο. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή, είδαμε Λιόν Μπάγερ. Ωραία. Ναι. Η Λιόν έκανε 10 φάσεις, δεν έβαλε γκολ. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Δεν το πίστευαν. Δεν το πίστευαν. Mm-hmm. Και αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι πλέον, αν το καλοσκεφτούμε, για τις υπόλοιπες ομάδες που παίζουν στην Ευρώπη, τις ελληνικές, έχουμε μεγαλύτερο όφελος στο να πάνε καλά από το να έχουμε μια αντιπαλότητα και να επιδιώκουμε τον αποκλεισμό τους. Νομίζω δηλαδή άμα καταφέρουμε να βγάλουμε 2-3 χρόνια ή έστω 1-2 χρόνια πολλές ομάδες να προχωρήσουν τουλάχιστον μέχρι τη φάση των ομίλων, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό, να ανέβουμε τουλάχιστον λίγο
στον βαθμολογικό πίνακα, γιατί για τον ΠΑΟΚ δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο να μπούμε στους ομίλους του Champions League, που φαντάζομαι το θέλουν όλοι. Εύκολο, δύσκολο, έχει φτάσει να πούμε τρεις φορές. Στην πηγή και δεν ήπιαμε νερό, ναι, ειδικά, δηλαδή... ειδικά πρόκαση. Καλά, με την Μπενφίκα, άμα κάνει τον κόλλο Λιμιό στο τέταρτο έτσι, 1-0. Εκεί που έπεσε ο Γκριμάλντο, να πάνε. Τέλος πάντων, είναι από κοπή, παιδιά. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Καλά, δεν είναι μόνο το Champions League, είναι και το Europa. Ναι, απλά στο Champions League αλλάζει βαθμίδα. Ναι, ναι, ναι. Όχι, εννοώ με δεδομένο ότι του χρόνου μόνο πρωταθλητής θα συμμετέχει στο Champions League και κατ' επέκταση αν αποκλείεται στο Europa League, και όλοι οι υπόλοιποι. Αυτό, Europa League 2, πώς θα λέγεται η καινούργια διοργάνωση. Αντίο ζωή δηλαδή. Θα το δούμε, γιατί πολλές ανακατατάξεις γίνονται. Για λέγε. Του χρόνου έτσι θα είναι. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Ήρθε η ώρα, πες το προηγούμενο φιλαράκι, για την είσοδο στους ομίλους. Και αν έχουμε και 50 διατησίες, ακριβοδίκες, αγριόχι σαν την περσινή, την Αγγλίδα αυτή. Το σύχαμο σύχαμα. Την τρίπια αυτή την Αγγλίδα, τέλος πάντων. Καλημέρα καταρχάς. Batman, καλημέρα. Batman, είπες για τον Γκούλη, τι κάνει ανέμελα εκεί τα μπάνια του στην Κρήτη αυτά και δεν ξοδεύει και τον Κορβανά. Δεν παίρνει. Ακυρώθηκαν οι παραστάσεις οι περισσότερες και δεν έχει να παίρνει συνούγκ για να πηγαίνει επίδαυρο και στα λοιπά, ας πούμε, θεάματα. Ναι. Εγώ γούσταρα άλλη πρωθυπουργάρα όμως. Διαζώσεις, τον έκανα και ένα κεφάλι καλό. Γιωργάρα Παπαδρέου. Τεράστιος. Τον είδα εκεί μπροστά μου, τον τσάκωσα. Για Σκιάθο μιλάμε τώρα, εντάξει. Στη Σκιάθο. Είδες ο ΓΑΠ ένας από εμάς. Άρτη αφιχθής εχθές και να γουστάρουμε αύριο Παοκάρα, ναι. Τον έκανα και ένα καλό κεφάλι από Κούνιας Πασοκάρες αυτά, αλλά τώρα πλέον Αλέξη στηρίζουμε, δίνουμε μάχες αυτά. Ναι, αλλά λέει με έριξε ο Αλέξης, με έκανε μάχη και αυτός ο Σαμαράς έλεγε τα δικά του. Λέω τώρα τι κάνουμε ρε Γιώργη, εντάξει τώρα αυτά, έχεις πικρίες αυτά, η αλήθεια είναι έχει ένα δίκιο, αλλά το ίδιο το κόμμα τον έριξε ρε, κάτι Καϊλίδες, κάτι Βενιζέλη, κάτι αυτά. Τέλος πάντων, ναι, αφού τον έκανε ένα κεφάλι, λέει άντε, καλά να περάσουμε. Κατά τα άλλα, Σταύρε, το τύπα οξύδικη φανέλα κυκλοφορούσε Σκιάθο. Είναι άλλο. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Άλλη φανέλα δεν είδα. Τώρα εντάξει κυριολεκτό, θα μου πεις εντάξει τώρα για να. Όλοι ήταν από Θεσσαλονίκη, αυτοί που ήταν με τις φανέλες. Όλοι ήταν συνταξιδιώτες και αυτές τα καράβια εδώ εκεί. Όλοι από εδώ από Θεσσαλονίκη, Βόρεια και μετά εκεί. Δεν θα πάνε από Αθήνα. Κανένας. Έτσι ακριβώς, αλλά αυτό που έκανε εντύπωση, Σταύρη, τώρα κυριολεκτό δεν κάνω πλάκα, γκάλοπ, δηλαδή δημοσκόπηση, αποτελέσματα, έλα μου και αυτά, σε όλη την Παπαδιαμάντη εκεί, στην κεντρική εκεί, στα Σοκάκια και εδώ και εκεί, όσο μπορούσα, ας πούμε, εντάξει, δεν ψάχτηκα τώρα με τον Άγγλο από τα ορυχεία του Νιούκαθλ, τον Τζέχο από το Μπουντεγιόβιτς και αυτά, ό,τι υπήρχε εκεί σε Ελλάδα και αυτά, Σταύρε, με έκανε εντύπωση για νησί, για τη δύναμη που έχουμε. Δηλαδή, υπολογίζω Ολυμπιακός πρώτη δύναμη γύρω στο 35-40%. Μετά ερχόμαστε εμείς με 30-25-30% σε κόσμο, εκεί για τους ντόπιους μιλάω, έτσι. ΑΕΚ, μετά κατά 25 αυτά, παραφυλαϊκός ψιλοξαφανισμένος, και οι άλλοι τώρα κάτι άριδες, Ερακλή, δεν τους ξέρουν. Κάτσε, είπες 30-35 ο ΠΑΟ, 30 αυτό. Για νησί, για νησί που είναι σχετικά στη μέση γεωγραφικά. Δεν πήγε στο 105%. Νομίζω το περάσαμε. Εντάξει τώρα, 100-105. Όχι ρε, γεια, δεν είπες σαν τον άλλο που βάζει 13 παίκτες συνέχεια. Γουστάρει έτσι και βάζει. Δεν βγαίνει ένας και λέει μπίσες με αυτά, ξέρω. Όχι, όλο 13 βάζει. Γουστάρει έτσι, εντάξει. Όχι ρε, εντάξει, γύρω στο 35 Ολυμπιακός, γύρω στο 25-30 ΠΑΟΚ, κάθε 20-25 ΑΕΚ. Λέει και μετά Παναθηναϊκοί και αυτά δεν υπάρχουν, άριδες και δεν εξαφανισμένοι και αυτά. Δηλαδή μου έκανε εντύπωση για νησί που ως συνήθως εκεί δεν υπάρχουν περισσαύρο. Έχει κάτι Μυτιλίνες, κάτι Χίους, κάτι τέτοια που είναι, θα μου πεις, από την άλλη πέρα, πιο απομακρυσμένα. Κατάλαβες. Κατά τα άλλα αύριο γερά πάει, δυνατά. Ξέρω... Καϊσέρς πώς θα είναι από εκεί, έτσι πώς πάει. Ναι, κατάλαβες. Πέλκα και αυτά θα το ξεκινήσει αύριο που έλεγες. Το Πέλκα θα το ξεκινήσει, ποιο ξεκινήσει εμένα. Αυτό δεν ξέρω, εσύ έλεγες, έχει 4 μήνες να παίξει και αυτά και ξέρω εγώ. Εντάξει, γιατί με μπίσες βαρ και αυτά στεναχώρια, αν και είναι η εποχή του, κάνει καλά παιχνίδια. Αύγουστος, αρχές Σεπτέμβρη, ψιλοκάρει καλά παιχνίδια, αλλά μέχρι εκεί. Αλλά μέχρι εκεί. Τώρα, εγώ πιστεύω να τους περάσουμε αύριο, Σταύρο. Μακάρι. Πιστεύω να τους περάσουμε, γιατί όχι, δηλαδή τι.
τι έχουν αυτοί πάντα. Στο τέλος, τέλος, τι βγήκαμε, τρίτη, τέταρτη στην Τουρκία. Ναι. Και εμείς είμαστε εδώ πέρα πρώτη, δεύτερη και χρόνια τώρα. Αυτή τώρα τρίτη, τέταρτη, καλά που η Σίβασπορ αυτοκτόνησε στο τέλος και η Τραμπζοσπορ τιμωρήθηκε και αυτά. Αλλιώς τι θα ήταν. Δεν είναι πρώτη, δεύτερη, Σταύρο, για να τους φοβηθούμε, αμάγκαμαν. Έτσι δεν είναι. Ναι, βέβαια. Που κάνεις και ρεπορτάζ και αυτά και ξέρω εγώ. Καλά, έγινε παιδιά. Έγινε, σε χαιρετούμε. Έγινε, σας ακούω, χάρηκα, γεια. Ο στατιστικόλογος εκπομπής εδώ, ο κύριος Νικολακόπουλος πρέπει να ήταν. Σωτηριάδης Data Spot, ό,τι θέλετε για ταμπιακές μηχανές, σε όλα τα επώνυμα μοντέλα, τεχνική υποστήριξη την ώρα που τη χρειάζεστε. Όλη η γκάμα μηχανών γραφείου, ολοκληρωμένα προγράμματα παραγγελιοληψίας για την εστίαση. Σωτηριάδης Data Spot, καλυθέας 60 στους αμπελόκηπους, σωτηριάδης.com.gr και 2-3-10-5-77-037. Αναδομώ! Μη με περνάτε για τρελό στο 2-3-11-2-41-508 και στο αναδομό.pavlanakenis.gr. Καλείτε ή βλέπετε τις εξαιρετικές δουλειές στις ανακαινήσεις που κάνει η αναδομό με τα καλύτερα υλικά, αξιόπιστους συνεργάτες και συνέπεια στα χρονοδιαγράμματα. FM και ένα όνομα τεπώνυμο αποστολή στο 54-222, ένα γυαλάκι από το Opticon Express μέχρι το τέλος εκπομπής. Τελευταία μικρή ανάπαυλα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε με ωραίες lounge μελωδίες, χαρούμενες μουσικούλες, για να κάνουμε τη μέρα μας πιο ευχάριστη. Και για αυτούς ενδεχομένως που επιστρέψαν από διακοπούλες, όσοι μπορέσαν να πάνε στην παρούσα φάση. Εν τω μεταξύ, χθες σημειώσαμε και ένα ακόμη ρεκόρ, 289 κρούσματα. Ανεβαίνουμε, πάμε καλά. Μηδέν βέβαια στη Χαλκιδική είναι η αλήθεια. Παρ' όλα αυτά, παραμένει σε καθεστώς έτσι ημι lockdown στην παρούσα φάση κοντινή μας Χαλκιδικούλα. Με χωρίς μεγάλες. Εμείς κλείνουμε 12 τα μαγαζιά. Ε? 12 η ώρα κλείνουμε τα μαγαζιά στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Και στη Χαλκιδική και σε πολλά μέρη. Κάτι διάβασα ότι μπορεί να τεθεί και θέμα απαγορεύσης διάθεσης αλκοόλ μετά τις 12 γενικότερα. Δηλαδή να μην μπορείς ούτε. Μετά τις 12 είναι κλειστά όλα. Ναι, ρε παιδί μου, να μην μπορείς να πάρεις ας πούμε take away από ένα περίπτερο, ένα από αυτό. Να πάμε για την απαγόρευση. Και Αλ Καπόνε θα ξαναεμφανιστεί. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Καλημέρα σας. Καλώς τον να. Έχουμε και κάτι που δεν ξέρω αν τελικά ισχύει, γιατί έτσι άκουσα και υπόθηκε, ότι σήμερα κανονικά επανέρχεται η Αττική. Δηλαδή ήταν μόνο για μια εβδομάδα η απαγόρευση μέχρι τις, από τις 12 και μετά. Και τώρα η Αττική έχει 140 κρούσματα, τα μισά. Ναι, δεν ξέρω, δεν... Εντάξει, τι, να... πού σου φαίνεται παράξενο δηλαδή, ότι η Αττική θα ανοίξει κανονικά και εμείς δεν θα ανοίξουμε, π.χ. Εδώ σου κάνουν μετρό 40 χρόνια και δεν έχεις πει κουβέντα. Εγώ τα έχω πει. Το μετρό δεν υπάρχει. Αυτοί που δουλεύανε ήταν ηθοποιοί. Ηθοποιοί ήταν. Βασικά το μετρό υπάρχει από τότε που υπάρχει ο Κούβελας. Να ξέρουμε και τι λέμε δηλαδή. Και όσο υπάρχει η τρύπα του Κούβελα, άλλο τόσο υπάρχει και η τρύπα της Αττικού μετρό. Το θέμα είναι όμως ότι εφόσον είναι τα μισά κρούσματα στην Αττική, θα πρέπει να βάλουν και μάσκες κάτω στην παραλία. Ό,τι μας κάνανε εδώ εμάς στη Χαλκιδική και μας τεινάξαν στον αέρα. Δεν βλέπω να ακούγεται τίποτα. Μπορεί να κλείσει παραλία της Θεσσαλονίκης ως προληπτικό μέτρο. Ακριβώς. Ναι. Γιατί το έχουμε ξαναδεί να γίνεται. Η παραλία εδώ της παραλιακής Θεσσαλονίκης, όπως την κάνανε, να βάλουν εκεί σιδηρόφραχτο μπροστά στο Λευκό Πύργο, γιατί πρέπει να τιμωρηθούμε, λέμε κακά λόγια. Να πω το εξής λοιπόν, ότι αυτό είναι καλό και για τους διαφημιστές σε σχέση με τον ΠΑΟΚ. 135.000 ακολούθους έχει στο YouTube και 138 έχει ο Ολυμπιακός. Έχουμε μόνο 3.000 διαφορά. Κάντε subscribe! Αυτό είναι το μήνυμα, ναι. Και οι υπόλοιποι είναι πολύ μακριά με το κι άλλοι. Η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός 50.000 και κάτι. Οπότε είμαστε ουσιαστικά σε ένα τεράστιο όγκο που μπορεί να διαφημιστεί όποιος είναι να διαφημιστεί και ας αρχίσει να διαφημίζεται. Αυτά. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Τσάω, τσάω, τσάω. Καλημέρα. Έχουμε είδηση, περίμενε. Μισό λεπτό στη γραμμούλα, για πες. Είναι εκτός ο Γιάγιτς. Πάνω που τον μελέτησες. Ναι, ναι, ναι. Εκτός αποστολής. Εκτός αποστολής, ναι. Εκτός αποστολής, μάλιστα. Καλημέρα. Καλημέρα.
Σ' ακούμε. Τρεις. Έλα ρε αγόρι μου. Τι λέει. Καλά είμαστε εσύ. Γύρισα τις διακοπές μου. Καλώς ήρθες. Τραγικά είναι τα πράγματα, παιδιά. Θα πεινάσει πολλοί κόσμος το χειμώνα. Δηλαδή στην παραλία Κατερίνης ανοίξανε μόνο τα μπροστινά τα ξενοδοχεία και τα πίσω τα ενοικιαζόμενα δωμάτια δεν άνοιξε κανείς. Και το πρόβλημα δεν είναι αυτοί που έχουν τα ξενοδοχεία, αυτοί έχουν την καβάτη τους. Το θέμα είναι οι υπάλληλοι. Γιατί ακόμα και στο ξενοδοχείο που έμενα εγώ, οι προσλήψεις ήταν μειωμένες σε σχέση με πέρυσι, ας πούμε. Οπότε και στη Χαλκιδική που ξέρω είχαν ανοίξει τα μισά ξενοδοχεία από ό,τι είχαν ανοίξει πέρυσι, οπότε καταλαβαίνετε τι πίνα έχει να πέσει το χειμώνα. Καταλαβαίνουμε, το ξέρουμε. Το ξέρουμε και το περιμέναμε. Ναι. Μιλάνε για 40% ανεργία περίπου στη Θεσσαλονίκη, αλλά εγώ πιστεύω θα είναι παραπάνω. 40 έχουμε τώρα. Το ανεργία είναι το λιγότερο και αυτοί που δουλεύουν δεν θα έχουν. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων, τραγικές καταστάσεις. Και η παραλία Κατερίνης εντωμεταξύ ζει όσο επιτοπλίσουν με Σέρβου, με Σλάβους. Ναι, με Βόρεια. Από εμάς, με Βαλκάνια. Με Ανατολικό μπλοκ, ναι. Που είχαν κλείσει όλα τα σύνορα και είχαν έρθει κάτι μεμονωμένα γκρουπ Ρουμάνων. Χωρίς διακριτικά, ναι. Χωρίς κάσκο. Χωρίς διακριτικά, ναι. Τέλος πάντων. Αυτά, δύο, έτσι πήραν το πω. Καλά έκανες. Έτσι έκανες το ρεπορτάζ και την αυτοψία σου. Να είσαι καλά, Κρις. Καλημέρα. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλά, καλημέρα, Επίνιο. Καλώς τον Επίνιο. Και ο Ντούγκλας είναι εκτός, άρα με το lens. Δεξί μπακ έρχεται ουσιαστικά η μπεσίτη. Έπρεπε να πάρω μετά τηλέφωνο, θα ήταν ακόμα ένα. Την αναμονή δύο μου έβγαλε. Σε κάθε γραμμή βγαίνει και ένα σοβ. Τέλεια. Σταύρο, πώς θα παίξουμε τελικά? Τα είπαμε ρε, άλλο να άκουγες πριν. Όχι ρε παιδί μου, εννοώ ποιοι θα είναι στα κάψελα. Περίμενε, θα λέω ονόματα, θα λες ολέ. Πασχαλάκης. Πάμε παρακάτω. Μιχάη. Εντάξει, Βαρέλα. Όλε. Μιχαηλίδης. Όλε. Μάτος. Όλε. Γιαννούλης. Εντάξει, όλε. Σβάμπ. Όλε. Καντουλή. Πρόσεχε θα πεις. Περίμενε, Χάθηκε το σύμπα. Πρόσεχε τι θα πεις για το πουλέν μου. Εντάξει, αγόρι, όλε. Πέλκας. Όλε. Μπίσεσβαλ. Όλε. Ακπομ. Όλε. Αυτή. Μάλιστα. Εντάξει. Ομοιογένεια υπάρχει τώρα από εδώ και πέρα. Πρέπει να δούμε τι άλλο θα υπάρχει. Δεν ξεχωρίζονται κανένα μεταξύ τους. Πάνε σε πιτσόμπαρα μαζί. Πάνε είναι καλοί φίλοι. Δεν ξέρω βέβαια σε τι κατάσταση θα είναι ο Πετσίνιο, γιατί παίζει σε σημαντική θέση. Έγινε! Να ρωτήσω κάτι, ναι, ακόμα. Η φάση με το μετρό είναι δηλαδή σαν το Truman Show. Ναι, σαν το Truman Show. Δεν το έχεις δει το Truman Show το εσύ? Το τι είπε. Η φάση είναι... με το μετρό λέει είναι σαν το Truman Show. Ναι. Ακριβώς. Αυτό σου λέω. Δεν υπάρχει τη μετρό. Αυτοί που δουλεύανε με τα γυλαικάκια είναι ηθοποιοί. Είχαν και διαφήμιση την πήρα, την κρατούσαν έτσι να φαίνεται. Ναι. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και κάτι ακόμα. Επειδή πήρε τα μέτρα, ας πούμε, αυτά που πήρε, ξέρω εγώ, αυτοί που είναι αρμόδιοι. Μηδέν. Στην Χαλκιδική, έτσι. Μηδέν. Ναι. Άρα δηλαδή έτσι πρέπει να πάμε. Ναι, τώρα θα αυτό αποδώσω. Είναι τώρα η απόρρεια, έτσι. Μάλιστα, πολύ καλά. Καλή συνέχεια. Φιλιά, τσάω. Καλημέρα στη Γραμμούλα, όπα. Καλημέρα σας. Καλώς το να. Αυτά που είπε ο προηγούμενος, αποκλείται να αναλύσει. Εγώ ξέρω ότι η Μαρέβα είναι απαστράπτουσα και ο Μητσοτάκης είναι ο Μωυσής που θα μας οδηγήσει στη νέα εποχή. Έτσι λέει είναι τα μου έτσι. Έτσι είναι. Και Τσιτάχ. Το καινούργιο είναι το Τσιτάχ που γράφτηκε. Τσιτάχ, ναι. Σοβαρά γράφτηκε. Ναι. Και εγώ με να πάρω 200 χιλιάρικα, όχι τσιτάχ. Και δολοφόνο φάλαινα όρκα. Εγώ και με πολύ λιγότερα. Ξεπουλιάμαι, εντάξει, 200 τώρα.
Εγώ ένα πράγμα θα πω. Όση ατυχία είχαμε στα προηγούμενα ευρωπαϊκά μας παιχνίδια, όσο το πλασέ του στόκ που πέρασε ξυστά με τη Σάλκε, όσο έγινε τόσα χρόνια, να θέλω να την έχουμε αύριο. Σε τύχη. Γιατί και τύχη, παιδιά, σε ένα παιχνίδι παίζει τρομερό ρόλο. Τώρα, καλά, εννοείται. Όταν είναι ένα μόνο παιχνίδι και δεν είναι δύο, εγώ πιστεύω δεν υπάρχουν διαφορές στις ομάδες. Και ο ΠΑΟΚ με τη Ρεάλ Μαδρίτης να παίζαμε, αφού είναι ένα παιχνίδι, δεν μπορούσες να πεις ότι υπάρχει ξεκάθαρο φαβορί. Ήταν λίγο υπερβολικό το παράδειγμα που έδωσες, αλλά εντάξει, καταλάβαμε τι θα πεις, ναι. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, μακάρι εμείς την πρώτη μας ευκαιρία να σκοράρουμε και αυτές τις 10 ευκαιρίες, αν θα έχουν, που εύχομαι να μην έχουν ούτε μία, να πάει μπάλα στα περιστέρια. Απλά είναι τα πράγματα. Mm-hmm. Δηλαδή, ουσιαστικά, Σταύρο, αν περάσουμε, εγώ που καταλαβαίνω, αν κλειδώσουμε μήνες στην Europa, θα απελευθερωθεί και τελείως ο οργανισμός του να κάνει και καλύτερες κινήσεις με τα γραφικά. Θα έχει μία βάση οικονομική να κινηθεί. Και δεν θα πουλήσει ίσως τις χαμηλότερες τιμές, επειδή θα έχει ανάγκη, επειδή δεν θα έχει περάσει. Μα έτσι και ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να μην πουλήσει σε χαμηλές τιμές. Αλλά το θέμα είναι ότι η περσινή χρονιά χαμήλωσε τις τιμές, εκείνη το πρόβλημα. Επίσης είναι άλλο να ξέρει ότι όταν κάνεις μια πρόταση σε μια ομάδα, ότι αυτή η ομάδα δεν έχει ανάγκη να το πουλήσει. Και άλλο να ξέρει ότι αυτή η ομάδα φέτος θα πουλήσει. Εντάξει, εδώ μετράνε άλλα. Ποιον έχεις, τι κάνεις, πώς τον περνάς στον παίκτη, τι γίνεται, δεν γίνεται. Έχει άλλα τα λαβέρια. Που τα ξέρετε εσείς και αυτοί που ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Τέλος πάντων, σας χαιρετώ. Καλή τύχη να έχουμε αύριο και έχουμε την Τετάρτη να χαμογελάμε. Τσάω, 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 τσάω. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Άλλο με. Καλώς τον. Αλάνια, όλα καλά. Πού είσαι, ένα γονάκι μου. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, καλή χρονιά, καλό χειμώνα και με λιγότερες μάσκες. Να τους. Γιατί οι μάσκες μας βοηθήσαν φέτος, αλλά φέτος τα μισά σπίτια ανοίξαμε. Έχουμε και εμείς κρίση. Τι πράγματα είναι αυτά. Μέχρι καλέσαμε φίλους από τη Ρουμανία, τα Ρωμά, ενισχύσεις, να μας βοηθήσουν. Παντού κρίση. Δεν πιστεύω να αληθεύει ότι θα κάνουμε και με μάσκα 69. Δεν ξέρω αν αληθεύει. Πώς θα τα κάνουμε αυτό. Φίλε, βρες τρόπο. Βρες τρόπο, φίλε. Το πες εσύ, αλλά εγώ μπερδεύω, εγώ πήρα σακούλα ολόσωμη. Πήγα να βρω κάτι μέσα, δεν βρήκα. Θέλω αύριο όλη η τούμπα από έξω που περνάει αποστολή στους Μογγόλους, σημαίες ελληνικές. Να τα δουν και να φτιαχτούν. Ποιος μωρέ, ο Λένσκι, ο... Ποιος, τρεις Τούρκους έχουν. Τρεις. Ενώ εδώ ο Μπίσες Βαρασπούμε θα ενσταθεί Μπουμπουλίνα. Ναι, ναι, πυρπολιτής, ναι, Ανδρούτσος. Ο Ακπομ. Ρε, ας βάλουμε ελληνικά τραγούδια, ας βάλουμε... Το η ζωή εδώ τελειώνει. Άμα σου πω πόσα ελληνικά τραγούδια έχουν κλέψει τουρκικά. Το αντίστροφο δύσκολα. Πατμάν, ξέρεις τι θέλω. Ναι. Να γινόταν αύριο με το τραγούδι που μπήκες τώρα στο διάλειμμα. Ναι. Να είχαμε οπαδούς, να ήμασταν κι εμείς και οι Τούρκοι οπαδοί Τούμπα, Κερκίδα, ε. Πλάι, πλάι, ναι. Και να παίζεις off page, ναι. Αυτό θα ήταν ωραία. Γούστα, γούστα. Έτσι. Άντα, αδρέφια, υπομονή, κρίση είναι. Μας δουλεύουν κοροϊδό. Έγινε. Και ωραία, απατεώνας είναι. Φιλιά, φιλιά, τσάω, τσάω, τσάω. Γιατί αν δεν ξέρω στο δεδροπόταμο, πού αλλού θα ξέρουνε. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλημέρα. Καλώς το να. Εγώ ξέρω έναν εργαζόμενο στο μετρό που ήταν τραγουδιστής. Παύλα Showman. Και όχι και musical. Και φωτογραφίσεις. Ναι. Αν μπορεί, ας με διαψεύσει ο διπλανός σου. Για μένα λέει. Ναι, δεν είπα ναι. Τέτοιο πράγμα, εγώ δεν έδειξα κανένα, δεν φωτογράφησα κανένα. Δεν ήσουν στο μετρό, ρε. Έχω κάνει φωτογράφηση με κάποιο τρόπο. Αλλά δεν μπορώ να πούμε παραπάνω. Δεν μπορούμε. Δεν υπάρχει μετρό. Ναι, δεν υπάρχει μετρό. Να, ο κύριος που καλεί είναι ηθοποιός, ο οποίος κάνει ότι δουλεύει στο μετρό. Α, είσαι τέτοιο. Ναι. Κάνει καταγγελία σου. Του κρατικού είναι, το ξέρω. Εδώ και 14 χρόνια. Έτσι. Α, στη μέση μπήκες εσύ. Έχει παίξει Άμλετ, έχει παίξει ό,τι θέλεις κάτω. Ναι. Ναι. Είναι αυτό που λένε underground θεατρική σκηνή. Έτσι, έτσι. Είναι αυτό που λένε μάθε τέχνη και άστινα και αν πεινάσεις
Πιάστηνα. Πιάστηνα. Λοιπόν, παιδιά, να έχετε μια όμορφη μέρα. Χάρηκα που σας άκουσα. Να σε καλά. Και πες το φίλο μου του Τζακαμάτα να μην συναχωριέται. Άμα δεν είναι ελληνικές σημαίες, θα είναι του ΠΑΟΚ. Το ίδιο πράγμα σημαίες θα είναι. Ναι. Το έχουμε ξανακάνει. Καλή συνέχεια, παιδιά. Έγινε, φιλιά, φιλιά. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Μας ακούτε? Δεν μας ακούτε. Σου χαρίστηκε και που είπαμε ότι στο μετρό δεν υπάρχει μετρό. Ναι, ναι, και ότι είναι όλοι ηθοποιοί. Όλοι ηθοποιοί και τραγουδιστές. 2-31-0-2-8-7 και 3 οκτάρια για λιγουλάκι ακόμη. Ας τα παίξει. Μαζί σας. FM κενό, ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54-222 για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Αυτό που σου έλεγα πριν με τα τραγούδια. Οι Τούρκοι μπορεί να έχουν κάνει διασκευή, ας πούμε, τύπου Μαργαρίτες Ναμαδάη, που και αυτό είναι αράβικο. Οι Έλληνες τι κάνανε τα παλαιά τα χρόνια που δεν υπήρχε ίντερνετ και τα λοιπά, πηγαίνανε στην Τουρκία, πέρανε δίσκους, τραγούδια του μεγάλου Ιμπραήμ Φερρυπίν, Ιμπραήμ Τάιτσλες, και τα ηχογραφούσαν εδώ στην Ελλάδα και βάζανε μουσική στίχη. Εντάξει, στίχη ήταν ελληνική, τη μουσική την ψηρίζανε. Πολλά τραγούδια τώρα. Καράς, Μελάς και τα λοιπά, ας πούμε, είναι της δεκαετίας του 80, είναι τουρκικά. Τεράστιος Ιμπραήμ. Θυμάσαι που είχε έρθει στην Τούμπα, στο Χαριλάου είχε παίξει ο Ιμπραήμ. Ήτανε δύο Τούρκοι τότε που μεγάλοι τραγουδιστές και είχαν γίνει δύο συναυλίες, μία στην Τούμπα και μία στο Χαριλάου. Δεν θυμάμαι. Ο ένας ήταν ο Ιμπραήμ σίγουρα, δεν θυμάμαι τον άλλον. Δεκαετία του 80 που μεσουρανούσαν οι βιντεοκασέτες, πώς είναι τώρα τα σύριαλ στις τηλεοράσεις, τότε όλοι βλέπανε τουρκικές βιντεοκασέτες. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Διαφωνώ για το business bar. Με δύο δεκάρια. Περίμενε. 2-3-10-95-40-50. Θα σου βγάλει σε μια φάση, έχει, ξέρω εγώ, λογιστήριο, marketing, επικοινωνία, προπονητής. Στο 4 είναι ο προπονητής. Θα πεις το 4. Και να τα πεις μαζί του. Με δύο δεκάρια παίζουμε πάντως, γιατί κάτι πήγες να πεις. Δύο δεκάρια δεν θα είμαστε στο 60-02. Με ένα δεκάρι κι αν δεκάρι, δύο επιθυμούς, ο ίδιος η Ίντερ πως έπαιζε 3-5-2, τρία κεντρικά χαφ. Οι αντίπαλοι παίζουν με τρία χαφ. Θα χάσουμε το κέντρο και δεν θα μπορέσουμε να έχουμε ανασταλτικά και θα εμείς μας... Εμείς παίζουμε σε φάση άμυνας 3-4-3. Κυρώνει και τα full back half μας τα κυρώνει, γιατί δεν έχουν υπεροχή τα δύο half, τα τρία half έχουν υπεροχή και μπορούν, ας πούμε, να ξεμαρκάρουν τα full back half. 3-4-3 δεν υπάρχει. 3-4-3 είδες ότι χθες η Bayern, ο κύριος ο half από την Μπαρσελόνα που πήραν, ο Παιχταράς, πώς λέγεται, Διάγκο, το να αντικατέστησε, γιατί ταύτισε. Γιατί αυτός ο προπονητής μπορεί να παίζει με δύο κεντρικά χαφ για να βολεύει τον Μίλερ, αλλά κάνει λάθος. Αν παίξει Μπάγκερ με τρία κεντρικά χαφ, δηλαδή με τον Κίμιχ, ξέρω εγώ. Φίλε, το Τσάμπιονς Λιγκ πήρε η Μπάγκερ και το ποτάσμα Μπαγκερμανίας, τα πήρε όλα, δεν έχει κάτι που δεν πήρε. Εγώ δεν μιλάω ότι ο Πάκο είναι Μπάγκερ, αλλά λέω ότι εμείς... Ναι, Μπάγκερ σου παγώ, τα πήρε όλα. Μπάγκερ, εγώ θα πω. Ποια Μπάγκερ τότε. Γίνονται αμυντικά χάφ ουσιαστικά, γιατί δεν μπορούν όλο το πλάτος να το καλύψουν. Και πλάτος και μήκος δεν μπορούν. Ενώ αν πάνε τρία χάφ θα μπορούν να καλύψουν, να κυριαρχήσουν, και ιδιαίτερα αν έχουμε και πιο ποιοτικά χάφ ακόμα. Δεν λέω ότι είναι εξάρια τα χάφ. Τα χάφ δεν πρέπει να είναι εξάρια, πρέπει να είναι οτιδήποτε. Τα χάφ πρέπει να είναι όλο το γήπεδο, όλη την καρδιά της ομάδας. Λοιπόν, δεν πρέπει να παίζουμε με δύο δεκάρια ή δύο δεκαοχτάρια. Ή θα παίξουμε με ένα ή με κανένα. Μπορεί να βάλεις τον Τζόλι και τον Ακπόπ. Μια χαρά. Επιθετικά και τρία χαφ. Θες να ονομάσεις τον Μπέρκα κεντρικό χαφ, ονόμασέ τον. Εγώ πιστεύω ότι ο Εσίτη, σε αυτό το παιχνίδι, ο Εσίτη μαζί με τον, επειδή είναι διάμορφο παιχνίδι και πρέπει με ένα γκολ, με ένα μηδέν να κερδίσουμε. Ο Εσίτη, ο Ελ Καντουρί και ο Σβάπ πρέπει να ξεκινήσουν, και ο Τσιγκάρας πρέπει να αντικαταστήσει κάποιον ο οποίος θα κουραστεί ή θα πάρει κίτρινη κάρτα. Τότε θα τους κερδίσουμε μια χαρά με ρυθμό. Αυτό μπορεί να γίνει αν προηγηθούμε. Και τι να προηγηθούμε, μπορεί να μην προηγηθούμε και να βάλουμε γκολ στο 65, στο 70, στο 80. Τι παίζει ρόλο αν προηγηθούμε. Στο 80 να μην βάλουμε. Μπορεί και αυτοί να παίζουν συντηρητικά.
Δεν το ξέρεις αυτό. Δεν ξέρεις το στο μυαλό τους. Επίσης, δεξίμπα χαφ δεν μπορεί να παίξει όλο το παιχνίδι μάτος. Εγώ το μάτος το συμπαθώ, δεν είναι κακό. Ο Ελληνιός μπορεί να παίζει με το μάτος. Πέντε αλλαγές έχουμε. Από ένα ημίχρονο, έστω. Και να σε καλά. Έγινε τσάω τσάω. Καλημερίζω τον φίλο μας τον Στέλιο που λέει στο Χαριλάου είχε παίξει ο Ιμπραήμ που τον θυμήθηκες. Εγώ τον ακούω τον Ιμπραήμ. Τεράστια, είναι μεγαλύτερη φωνή που έχει βγάλει η Τουρκία. Κούρδος είναι και έχει υποστεί πάρα πολλά. Το έχει γίνει και εναντίον του απόπειρα δολοφονίας. Στο Χαριλάου που έχει παίξει και ο Τζόι Κόκερ. Έχει φέρει ο Άρης Τζόι Κόκερ, ε. Κάποτε είχε γίνει ένα φεστιβάλ νομίζω. Μπορεί και Τζόι Κόκερ, UB40, κάτι τέτοιο είχαν. Έρθει. Ενώ στην Τούμπα Μιχάλης Λαγκητζής με Ιαν Γκίλαν. Στην 4 το θυμάσαι αυτό, συναυλία πίσω από το πέταλο. Καλημέρα στην τελευταία μας γραμμούλα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Εγώ είμαι. Βεβαίως. Ωραία, από Αθήνα τηλεφωνώ. Αλλώστον. Πρώτον, Σταύρος εδώ. Ναι. Λοιπόν, εσύ, τι pressing είναι αυτό της Μπάγερν? Είναι λίγο γυμνασμένη. Απίστευτο πρέσβη. Ο άλλος έλεγε στο 90, στο 85, στο 87 με τέτοια ένταση. Δεν μπορώ να το. Δηλαδή, απίστευτα πράγματα. Εντάξει, ο Λεβαντόφσκι. Αυτοί οι άνθρωποι για να παίξει κάποιος στην Bayern π.χ. πρέπει να είναι στο ανώτατο επίπεδο το αθλητικό. Ξεκινάμε τα βασικά. Μετά πρέπει να είναι στο ανώτατο επίπεδο το πνευματικό. Και μετά πρέπει να είναι στο ανώτατο επίπεδο το τεχνικό. Αλλιώς δεν παίζει στην Bayern. Ναι, αλλά παίζεις και με αντίπαλους που παίζουν σε υψηλό επίπεδο και τους καταπίνουν σαν... Δεν είναι το γαλλικό στο επίπεδο του γερμανικού. Είδαμε και την ισπανική. Ναι. Ναι, η Μπαρσελόνα παραδείγματος χάρη σε αθλητικά χαρακτηριστικά αυτή την περίοδο είναι πολύ πιο κάτω από τους Γερμανούς. Παραδοσιακά είναι πολύ πιο κάτω από τους Γερμανούς. Απλά η ποιότητά τους ήταν αυτή που ίσως κέρδισε την κατάσταση και είχε δώσει στίγμα ανωτερότητας. Αλλά πόσες φουρνίες θα βγάλει η Μπαρσελόνα σαν αυτή που είχε? Έτσι, εγώ θέλω να σου πω ότι αυτό που είδα δηλαδή τόσο πνίξιμο, νομίζω τώρα πρέπει να πνίγει στον αντίπαλο. Δηλαδή αυτό που είχα δει με την Τζέλση με εμάς, που μας έπνιγε γιατί δεν μπορούσαμε να περάσουμε το κέντρο, ας πούμε, την περιοχή μας. Και νομίζω ο κατέλος παίκτης για την Μπαρσελόνα θα ήταν ο Καντέ. Έτσι, τόσο τρέξιμο και γρήγορος και τα λοιπά, δεν τον παίρνω. Τέλος πάντων, καλή επιτυχία για την ομάδα αύριο. Απλά για αυτό που είπες για τον Ιμπραήμ, ο Ιμπραήμ ήταν να κάνει την Τούμπα. Βασικά είχα πάει στην τότε, ήμουν σε όνειρο. Ναι. Είχα πάει στο Χαριλάου. Έλα ρε. Ναι. Απλά είχε ακυρωθεί η πρώτη που τα γίνει στην Τούμπα γιατί είχε πέσει πυροβολισμός. Στον ίδιο, τον ίδιο είχαν πυροβολήσει. Ναι, τον επιτέθηκαν και έγινε, ας πούμε, μετά από ένα μήνα, ενάμιση στο Χαριλάου. Στο Χαριλάου. Ο άλλος ο τραγουδιστής που έκανε... Ο άλλος ήταν ο Εμπράχ. Είσαι Θεός. Εντάξει. Βρήκαμε άνθρωπο που αναφέρεται στις ιστορίες μου. Καταπληκτικά. Έγινε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Bye. Φιλιά. Να δώσουμε ένα λεπτάκι, έχει και μια ακόμα γραμμή. Άντε. Επειδή είμαστε πολύ ψυχικά. Υπερορία. Καλημέρα. Ένα λεπτάκι. Καλημέρα. Σταύρο, τον Νουάρντα πρέπει να βάλει. Μια και είπε και ο φίλος, τον Νουάρντα. Και από τον Νουάρντα μέχρι τον Πασχαλάκη. Τώρα μετά την υπογραφή είναι και η ΑΟΣ. Δεν πατάει κανείς. Ο καγκελάριος ΒΑΠ, όποιος πατήσει μπορεί να τον κοπανίσει. Κανονικά ΣΒΑΠ. Μπάμπη Ιμπραήμ Τατλίσης. Έτσι λεγόταν. Λέγεται. Ο άνθρωπος δεν ζει ακόμα. Μην έχουμε κι άλλο αποκλειστικό, παιδιά, μεθανάστευση. Δεν έχουμε στοχή σε 10 μέχρι τώρα. Να τα ξέρει ο Ταχαμάτα, ρε παιδί. Ναι. Είναι η μουσική του, δηλαδή έλεος. Το νύχτωσε και απόψε του Καρά, ας πούμε, είναι δικό του αυτό. Να σου πω ένα παράδειγμα τώρα, ένα πρόχειρο τραγούδι που μου έρχεται. Το νύχτωσε απόψε. Νύχτωσε και απόψε. Θα το βάλω αύριο. Έγινε, ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά. Έναν αριθμό από το 1 στο 18. Και 7. Καραγιαννίδης Γιάννης, ο νικητής του διαγωνισμού του σημερινού. Δεν ξέρω αν ο Καραγιαννίδης θα πάει στην αναδομό, αλλά όποιος και να πάει εθνικής αντίστασης 171 στην Καλαμαριά, στον πρώτο όροφο, θα εκμεταλλευτεί τα προνομιακά πακέτα της αναδομό, ανακαίνησης μπάνιου, κουζίνας, παιδικού δωματίου, ολόκληρου του σπιτιού, τα καλύτερα υλικά, αξιόπιστες συνεργάτες, συνέπειες, τα χρονοδιαγράμματα αναδομό, παύλα-ανακαίνηση.gr και 2311-241-508. Σωτηριάδης Data Spot στους εξωτικούς αμπελόκηπους. Αν δεν ξέρετε που είναι, ακολουθήστε τους Φοίνικες και θα τους βρείτε. Καρυθέας 60 ως αμπελόκηπους, λοιπόν, σωτηριάδης.com.gr. Ό,τι χρειάζεστε για ταμιακές μηχανές, αγορά, τεχνική υποστήριξη,
οτιδήποτε, ό,τι χρειάζεται για μηχανές, όλη την γκάμα μηχανών γραφείου, όλα τα συστήματα, τα ολοκληρωμένα συστήματα παραγγελιοληψίας, αν έχετε κάποιο κατάστημα εστίασης, στο 2310-577-037 και στο tiriades.com.gr. Αποχωρούμε, παραδίδουμε σκυτάλη στην Τρόικα, η οποία νομίζω θα είναι σε πλήρη σύνθεση σήμερα. Ήταν αμαυρισμένο. Είδες το δάχτυλό του? Από το F5. Από το F5 ήταν μόνο το άσπρο το δάχτυλό του ήταν. Γεια, τσάω.